Για ποιον χτυπάει καμπάνα. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρύς. Χαίρετε καλοί μου χριστιανοί, χαίρετε καλοί μου φίλοι. Όπως βλέπετε σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μετά από 2-3 μήνες σχεδόν τον αγαπητό φίλο και συνεργάτη εδώ της εφημερίδας και της εκπομπής, τον Ηλία τον Καλλιόρα. Μας το ζητάγατε όλοι, αλλά λόγω των διακοπών και του Αυγούστου εκεί τα αφήσαμε λίγο πιο πέρα. Άλλωστε έχουν μαζευτεί τόσα πολλά θέματα, τα οποία δεν θα τα εξαντλήσει σε μια εκπομπή τώρα. Είναι τόσα πολλά και έχουμε τέτοιες εξελίξεις που πλέον τα πράγματα οδεύουν πλέον σε άλλο πλαίσιο. Θα τον αφήσω λοιπόν να μας τα πει, γιατί εγώ σας έχω κουράσει πολλές φορές, να μας τα λέει εκείνος καλύτερα. Εγώ θα του κάνω έτσι 2-3 ερωτήσεις και από εκεί και πέρα θα επεμβαίνει εκείνος και θα τα λέει. Καταρχήν μας έκανε εντύπωση και όλους τους Έλληνες, και θα αρχίσουμε από αυτό το πιο βασικό, ναι, ότι ο Τούρκος πρόεδρος, ο Ταγίπ Ερντογάν, ήταν στην Αμερική, είχε κλειστεί μια συνάντηση με το Μητσοτάκη. Δεν έγινε αυτή η συνάντηση, αναβλήθηκε, και αυτό είναι σημαντικό, θα μας εξηγήσει τι πληροφορίες έχεις από αυτού. Και το δεύτερο είναι ότι ανακοίνωσε πλέον επίσημα ότι τα κράτη πρέπει να αναγνωρίσουν το τουρκοκυπριακό κράτος, όπως το λέει αυτό. Είναι ότι η Βόρεια Κύπρο θέλει να αναγνωριστεί ως τουρκική. Ναι. Δύο πράγματα. Ωραία. Να αρχίσουμε από αυτό και από τον Τραμπ, ότι ο Τραμπ δέχτηκε τον Ερντογάν, αλλά δεν δέχτηκε το δικό μας, το Μητσοτάκη. Τι συμβαίνει? Εδώ είναι πολύ, πολύ σοβαρό το θέμα. Ωραία, ξεκινάμε, Διονύση, ευχαριστώ πολύ που βρισκόμαστε έτσι στη φιλόξενη εδώ έδρα σου, στο ασκηταριό το μεγάλο, και πράγματι είναι συγκλονιστικό ότι μέσα σε 48 ώρες αλλάξαν πάρα πολύ τα πράγματα σε ό,τι έχει σχέση με τη συνάντηση. Αυτό θα σας πω τι σημαίνει με μια φράση. Θα μας χτυπήσουν οι Τούρκοι. Πλησιάζουμε. Τώρα να μην μασάμε τώρα και τα πηγαίνω, δηλαδή θέλω να πάω Λαμία και πηγαίνω από Αλεξανδρούπολη και γυρίζω Θεσσαλονίκη και γυρνάω Λαμία. Όχι. Ετοιμάζεται το μεγάλο παιχνίδι. Δηλαδή μας λέει τώρα ο Ερντογάν, μας το λέει ο Τραμπ με τον έμεσο τρόπο, μας το λένε οι άλλες περιστάσεις, ότι πλησιάζει πάρα πολύ η ώρα να μας χτυπήσουν οι Τούρκοι. Αυτό δηλαδή είναι πέραν πάσης αμφιβολίας. Και θα το πάω τώρα να το πάω λίγο και ίσως και βάλω και λίγο πνευματικό. Θα κόψω τα πνευματικά. Το Γαβρίλ να πούμε που συμφωνεί. Λέει πρώτα θα ήταν η Γάζα, το Ιράν και το τρίτο είναι. Και το είναι να φύγει ο Ερντογάν. Ναι, εδώ τώρα, εδώ θα τα συνδέσω όλα και ευχαριστώ πολύ, γιατί όντως ο Γέροντας Γαβρίλ το είπε αυτό. Ότι είναι σειρά να φύγει ο Ερντογάν. Λοιπόν, καταρχήν, όταν δύο αρχηγοί κρατών, αυτό είναι διπλωματικό θέμα, είναι να συναντηθούν, δημοσίως λένε ότι θα συναντηθούμε και δεν γίνεται συνάντηση, το θέμα που χωρίζει αυτό είναι τρομακτικά βαρύ. Για να σου δώσω να πιάσεις, στο Πανεπιστήμιο είχαμε μάθημα, πρόσεξε τώρα, πώς θα συναντηθεί ο πρόεδρος, ας το πούμε, της Αμερικής με τον Μπρέζνιεφ παλιά. Μπορούσε να μην γίνει μια συνάντηση ακόμα και για το τραπέζι. Πώς θα είναι το τραπέζι, πώς θα καθίσουν. Και δεν συμφωνούσαν για το τραπέζι και δεν γινόταν συμφωνία. Ή αν τα βρίσκαν στο τραπέζι στη διπλωματία, μετά πώς θα ακουγόταν έξω, πώς θα λέγανε σιωπηλά ο πρόεδρος της Αμερικής, πώς θα μίλαγε. Και έβαζαν μια σκηνή τότε και ένα μηχάνημα αυτό, για να μιλάνε, μην ακούν οι άλλοι τι λένε. Άσχετο τώρα έχουμε τους υπολογιστές για τα κινητά κλπ. Σε βάζω λοιπόν σε τροχιοδεικτική πορεία πίσω στο παρελθόν και πάμε στο σημερινό θέμα μας. Όταν λοιπόν υπάρχει τέτοια λεπτομέρεια στις συναντήσεις, όταν δεν γίνεται, υπάρχει κάτι πολύ σοβαρό. Και συνήθως είναι δύο πράγματα, λένε οι αναλυτές. Εμείς έχουμε και τους γέροντες, αλλά έχουμε το ένα που συμβαίνει από τα δύο είναι ότι η χώρα, η μία με την άλλη πάνε σε σύγκρουση. Δεν έχει σημασία αν είναι πολεμική ή όχι, πάνε σε μία σύγκρουση για οποιοδήποτε γεγονός. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι θα έχουμε πόλεμο. Είναι βέβαιο ότι οι Τούρκοι θα μπουν. Αυτό που είπες πριν και το επενήχθηκε σωμά. Το άλλο που συμβαίνει είναι
να έχουν προσωπικές σχέσεις τέτοιες που να μην μπορεί ο Ερντογάν να ανεχθεί το Μητσοτάκη. Όμως αυτό δεν συμβαίνει. Αυτό συμφέρει τον Ερντογάν, αν δεν ήταν να πάει σε μια κατάσταση πολεμική, να βρισκόταν. Όπως έγινε στο παρελθόν. Είτε αυτό έγινε στην Κωνσταντινούπολη, τα πλάνα που στο Βόσπορο, όλα αυτά, δηλαδή δεν τα βάλουμε στο μυαλό. Τι σημαίνει έτσι αυτό το δίδυμο? Σημαίνει ότι κάπου τα πράγματα έχουν εγκλωβιστεί. Γιατί, Διονύση, όταν γίνεται ένα άλλο σημείο να καταλαβαίνει ο κόσμος αυτά πού να τα βρεις αυτά. Όταν πηγαίνει ένας αρχηγός κράτους, ο υπουργός εξωτερικών, και φεύγει από την Αμερική ο σημερινός, ας πούμε, ο Ρούμπιο, και πάει κάπου και βλέπει τον Νετανιάχου. Για να γίνει αυτή η συνάντηση υπάρχει τέτοιο σοβαρό θέμα που πρέπει να το πει ο ίδιος, να μιλήσουν. Και του λέει, μέχρι την άλλη Πέμπτη θα χτυπήσεις τη Γάζα από εκεί. Έτσι μου είπε ο Τραμπ, έτσι του είπε η Πετραχή, έτσι μας λέει και το λέω και σε σένα. Το καταλαβαίνεις? Δηλαδή η προσωπική επαφή είναι τεράστια σημασίας. Είτε του Υπουργού Εξωτερικών δευτερευόντως ή πρωτευόντως αρχηγών κρατών. Εδώ λοιπόν τώρα, όταν στην ψύχρα πουλάει την Ελλάδα και λέει δεν γίνεται η συνάντηση, τη στιγμή που είναι επισήμως ανακοινωμένη, αν δεν ήταν επίσημα δεν θα μπορούσα να πω τίποτα. Εδώ λοιπόν βγάζουμε 4 συμπεράσματα. Το ένα το είπα. Πάμε σε σύγκρουση. Έτσι. Αυτό είναι γενικό θέμα, έτσι, δεν αφορά την Ελλάδα-Τουρκία. Έτσι είναι. Δεύτερο, ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή ήθελε η πενταρχία, ήθελε η Αμερική, γιατί για την πενταρχία μου γράψει ολόκληρο βιβλίο, τώρα καταλάβει ο κόσμος τι δεν καταλαβαίνει, άμα το αναφέρουμε και έστω να πιάσει κάτι. Δεν είναι πενταρχία του σκότους, λεξούλες, είναι 350 σελίδες. Γραμμένο βιβλίο, το έχεις εκδώσει. Είπε η πενταρχία, θα τον κόψεις και θα κάνεις με τον Ερντογάν παρέα. Τώρα πάω πολύ βαθιά τα πράγματα στο δεύτερο μέρος, δεύτερο σκέλος, διότι τον Ερντογάν θέλουμε να τον, πρέπει να γίνει αυτό, άρα για να μην φανείς εσύ, να φανείς καλός. Δηλαδή πάντα είναι το ανάποδο. Πρόσεξε. Να φανείς σε σύγκρουση με την Ελλάδα. Ναι, σύγκρουση με την Ελλάδα, ότι ο Τραμπ τον στηρίζει τον Ερντογάν γιατί θέλει να τον τελειώσει. Καταλαβαίνεις τι? Βέβαια έχει αποφασιστεί. Το ξέρουμε από άλλες περιπτώσεις. Το ξέρουμε και από μυστικές υπηρεσίες. 3-4 χώρες έχω προσωπική εικόνα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το δεύτερο είναι ο Τραμπ κάνει τον καλό, αφού αυτός είναι ο προδρομικός αντίχριστος. Αυτός είναι ο εκλεκτός των εκλεκτών του εκλεκτού που θέλουν να φέρουν και δεν θα έρθει. Κατάλαβες τι σου είπα? Ο εκλεκτός των εκλεκτών του εκλεκτού που δεν θα έρθει. Όσοι ξέρουν τα πνευματικά κατάλαβαν τι είπα. Όσοι άλλοι να με συγχωρέσουν που το εκφράστηκα, αλλά δεν μπορεί να στερώ από τους μεν για τους δε. Πρόσεξε τώρα εδώ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ο Ερντογάν είναι φιλικά προσκύμενος για τα μάτια του κόσμου με τον Τραμπ, τον κολαντρίζει, το εδώ και αυτό και εκείνο, με τεμινάδες. Αφού ξέρετε τον άλλο μήνα το παράλληλο θα υπάρχει και θα λένε οι άλλοι, ο Τραμπ δεν έκανε τίποτα. Το καταλαβαίνεις τώρα. Είναι η πολιτική του Στάλιν. Και αυτό δεν έκανε με τους στρατηγούς. Τους καλούσε. Οι σιωνιστές Εβραίοι κάνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, γι' αυτό έχουν και τη γιορτή, κάνω παρένθεση τώρα, γι' αυτό έχουν και τη γιορτή της εξηλαίωσης του Γιόμ Κιπούρ. Αυτοί στον κανόνα τους είναι, όπως έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Τελός, να φτύνουν ή να κατουράνε αυτό που θα τρώνε οι χριστιανοί. Να με συγχωρούν τώρα, μπορείτε να ρίξετε το εκπομπή σκασίλα μου, δεν με ενδιαφέρει. Έτσι κι αλλιώς τα έχουν πει όλα. Και να μην ακούσουν τίποτα, ο κόσμος τα ξέρει. Δεν είναι κανένα βόδι σήμερα. Όσοι είναι, παρακολουθούν τα πράγματα. Όσοι δεν παρακολουθούν και 100 πυρηνικές να πέσουν, θα πούνε, εντάξει, κάτι ακούστηκε ένας θόρυβος. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα παίζεται ένα παιχνίδι πολύ σοβαρό, όπου η πενταρχία κρύβει την αλήθεια για μια ακόμη φορά, να φανεί ο Ερντογάν ότι είναι ο αρεστός, γιατί όταν θα φύγει, όπως έκανε ο Μάσκ, είπε πριν 5-7 χρόνια, θα κάνω, λέει, ένα έργο μεγάλο και θα ενώσω με υπόγειο σιδηρόδρομο που αιωρούμενο κάτω από τη γη 1000 χιλιόμετρα στο ρήγμα του Αγίου Ανδρέα. Θα το φτιάξει. Ας το βρουν στις ειδήσεις. Δηλαδή, αφού ξέρει εκεί θα πάει κάτω, πάει και λέει ότι δεν ήξερα ότι θα γίνει αυτό.
Ενώ ξέρει για το κουμπί. Πιάνεις τώρα εδώ εντάξει είναι τα μαθήματα είναι λίγο μεταπτυχιακά, αλλά και τι να κάνουμε τώρα, πάμε πίσω. Πρόσεξε τώρα. Εδώ λοιπόν στο δεύτερο, για να το κλείσω, έχουμε μια πολύ σοβαρή εξέλιξη, διότι έχουμε εμείς πώς λειτουργούν για το Γιόμ Κιπούρ οι Σιωνιστές Εβραίοι. Δεν λέω οι Σιμίτες που οι Σιωνιστές σκοτώνουν τους Σιμίτες. Εμείς είμαστε με τους Σιμίτες. Εμείς αγαπάμε τους Σιμίτες Εβραίους. Όχι και αλλήμονο. Είναι παλιοί, καλοί. Δεν ήταν, δηλαδή στην Ιερουσαλήμ εκεί ήταν και ο Ιωσήφ της Αριμαθέας και αυτός απογόνος και λοιπά. Δηλαδή Άγιοι. Έτσι. Οι άλλοι ήταν οι σταυρωτές. Υπάρχουν δηλαδή δύο. Οι σταυρωτές, οι απόγονοι του σταυρωτών εδώ, τι κάνουν? Γι' αυτό έχουν τη γιορτή του εξηλαιασμού. Όταν κοροϊδέψουν και κάνουν διάφορα πράγματα, ιδιαίτερα κατά των χριστιανών, και λένε πω σταυρός αυτός και λέει καλά λόγια. Ενώ από μέσα λέει, πρόσεξε, 5.000 χρόνια είναι αυτό τώρα. Δεν είναι το ίδιο οι άνθρωποι. Δεν μπορούν να αλλάξουν. Αφού έτσι του λέει παππούς σου προς πάπους και λοιπά, είναι μες στο αίμα, στο DNA. Γι' αυτό έχουν τη γιορτή της εξηλαίωσης. Πάνε και λένε, εξηλαιώνονται στα δέντρα μπροστά και στα κυπαρίσια, δεν ξέρω που πάνε, και τάχα κάνουν προσευχή για αυτό το πράγμα. Μη χάσετε μαζί με το στήλο Ορθοδοξίας που κυκλοφορεί 9 Αυγούστου. Προσωπικός αριθμός, το προσφράγισμα του θηρίου. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τον προσωπικό αριθμό που επιχειρούν δήθεν για λόγους διευκόλυνσης να επιβάλλουν έτσι θελικά οι κυβερνώντες. Τι επιδιώκουν με τον προσωπικό αριθμό και που αποσκοπούν να μας οδηγήσουν, τι αναφέρουν παλιοί και σύγχρονοι Άγιοι. Γιατί οι χριστιανοί δεν πρέπει να τον πάρουν. Ένα βιβλίο απαραίτητο για κάθε χριστιανό που αναζητά διακαώς τις απαντήσεις που επιμελώς του κρύβουν. Μία νέα μεγάλη προσφορά των εκδόσεων Αγαθός Λόγος και του Στήλου Ορθοδοξίας. Στο μεταξύ όμως αυτό τους επιτρέπει στους Σιωνιστές, όχι στους αξιαγάπητους Σιμίτες Εβραίους, έτσι επαναλαμβάνω το χωρίζουμε, οι Σιωνιστές απόγονοι του Ιούδα κάνουν αυτό το πράγμα. Οπότε εδώ παίζεται το ίδιο. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό συμπερασματικά? Σημαίνει ότι αυτοί κάνουν τον καλό, δείχνουν την καλοσύνη γιατί τον έχουν έτοιμο. Όσο πιο καλό κάνουν και όσο τον κολαντρήσουν, τόσο πιο κοντά είναι να τον κόψουν, να τον τελειώσουν. Το καταλαβαίνεις τι παίζεται? Αυτό είναι στην κουλτούρα 5.000 ετών. Δεν αλλάζει αυτό. Τώρα, τι σημαίνει αυτό? Έρχεται το τέλος με τρόπο αγαπητικό για να βγάλουν έξω την ουρά τους. Αυτό δεν περνάει το μυαλό μου εμένα. Αυτό, αφού να. Πάμε στο τρίτο. Με τον Ερντογάν, γιατί δεν θέλω να το πλατιάσω, που είναι πάρα πολλά θέματα που έχουμε. Με τον Ερντογάν το τρίτο είναι ότι όταν φύγει αυτός, πρέπει να ξέρουμε, σε ένα μήνα πρέπει να γίνουν εκλογές. Με βάση το Σύνταγμα της Τουρκίας. Δηλαδή, αν φύγει σήμερα, μέσα σε 30 μήνες να έχει καινούρια κυβέρνηση. Όταν γίνει αυτό, υποχρεωτικά δηλαδή, δεν μπορώ να κάνω αλλιώς, το κόμμα το ριμπουμπλικανικό, το κεμαλικό, αυτό που ίδρυσε και μάλλον τα Τούρκ, οι κεμαλιστές. Χθες ο αρχηγός τους τρίτη φορά τον εξέλεξαν με 820 ψήφους, κοντά από τους 900 περίπου. Και το ξαναβγάλαν τρίτη φορά. Είναι παντοδύναμος. Ξέρεις, με 820-300. Λέμε τώρα χοντρικά τα νούμερα. Στις τελευταίες εκλογές, στις περιφερειακές και στις δημοτικές, είναι μπροστά οι κεμαλιστές. Στα Γκάλοπ είναι μπροστά. Τον δήμαρχο τον έχουν κλεισμένο, τον Ημάμογλου στον Μπουντρούμι. Αυτό δίνει πολύ μεγάλη δύναμη στον Ημάμογλου. Ο Ημάμογλου έτσι θα πεταχτεί. Έτσι, για πλάκα. Μόλις αλλάξουν τα δεδομένα. Στο μήνα μέσα. Άμα φύγει ο Ερντογάν, ποιος θα τον κρατάει στη φυλακή? Και αν βγουν και μάλιστα, πού θα βγουν? Δηλαδή δίνουν 4 σημεία ήδη τώρα, γιατί είναι και άλλοι δήμαρχοι φυλακοί, είναι και άλλοι άνθρωποι, πέρα από αυτός που είναι στην Αμερική που δημιούργησε τάχα το πραξικόπημα το 2016, είναι γέρος, αλλά έχει πολύ δύναμη πίσω. Κρατάει ένα 3% αυτός. Είναι πολύ δυνατή. Γιατί είναι σκληροπυρηνική. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Ερντογάν πάει στην κύληση. Πάμε με τις εκλογές μέσα στο μήνα, έφυγε. Και η Ελλάδα βρίσκεται τώρα αυτοί οι οποίοι πρώτα πυροβολούν και μετά σημαδεύουν. Οι κεμαλικοί πρώτα πυροβολούν και μετά σημαδεύουν. Κατάλαβες πώς θα έρθουν εδώ? Χθες. Αυτά τώρα έχουν σχέση με τα προηγούμενα που δένονται. Και το τελευταίο, για να μην. Γιατί αυτό το θέμα μπορεί να μιλάμε 2 ώρες, 3. Το τελευταίο είναι το πιο σοβαρό από όλα για μας. Πρέπει να καταλάβουμε εμείς οι Έλληνες ότι τώρα είμαστε κοντά στη σύγκρουση με την Τουρκία. Είναι δηλαδή
μιας και είμαστε εδώ, να κάνω μια παρένθεση, γιατί δεν γίνεται αλλιώς, δεν μπορεί να γίνουμε. Εμείς αυτή τη στιγμή περιμένουμε, έτσι, με βάση τον πνευματικό κόσμο. Το πρώτο που περιμένουμε, το είπες πριν, από τον Γέροντα Γαβρίλ, τον Αγιορείτη, τον Καριώτη, από τις Καριές. Πρώτα περιμένουμε να φύγει ο Ερντογάν. Μετά περιμένουμε να γίνει ο σεισμός της Τουρκίας με μηχανήματα. Επαναλαμβάνω, ο σεισμός μπορεί να γίνει για πλάκα, το έχει πει και ο Νετανιάχου, το έχουν πει 3 αρχηγοί κρατών, για πλάκα μπορεί να γίνει σεισμός. Δηλαδή με το κουμπί. Έχουμε γράψει κιόλας. Ναι, αλλά λίγο ο κόσμος θα βλέπει για πρώτη φορά. Δηλαδή δεν υπάρχει πιο απλό πράγμα με χέρτς, όπως στο Άγιο Όρος. Βάλανε μηχανήματα του Έλκεθε και είχα έρθει σε συνεννόηση με 1-2 μοναχούς και μου λέει τι είναι αυτό. Και λέω θα σας κάνει συνέχεια σεισμούς. Το Έλκεθε δεν είναι εκεί για να μετράει. Το Έλκεθε βγάζει συχνότητα. Και χτες, πριν 3 μέρες, έκανε το 4,8, ο 10ος σεισμός, πρόσεξε, πάνω από 4 ρίχτερ. Από την ώρα βάλω τα μηχανήματα. Ενώ με τα μηχανήματα δεν. Βέβαια θα πεις για το υπέτρεψε η Παναγία, μπας και ξυπνήσει κανένας. Γιατί είναι το περιβόλητης τώρα. Αλλά εμείς δεν πάμε σε αυτό τώρα. Αλλά εμείς πάμε στο άλλο. Ότι θα γίνει το έλα να δεις. Ότι οι Έλληνες τώρα πρέπει να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα. Δηλαδή, εχθές στη Νέα Υόρκη χτύπησε η καμπάνα. Και η τελευταία που αφορά είναι ο ελληνικός λαός. Δηλαδή, κάποιοι που θέλουν να προετοιμαστούν, δεν ξέρω, ο καθένας ξέρει. Όταν βλέπεις ότι έρχεται βροχή, θα πάρεις ομπρέλα. Αν δεν πάρεις, θα βραχείς. Να πω και μια είδηση. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, για πρώτη φορά στα χρονικά, στην άσκηση Παρμενίων θα συμμετάσχει και η Εκκλησία. Φέτος. Εξεδόθη εγκύκλειος και εστάλει παντού, επειδή δεν έχουν τις ειρήνες για να ειδοποιούν τον κόσμο για τα χτυπήματα που πιθανόν να δεχτούμε, θα χτυπήσουν οι καμπάνες 1η Οκτωβρίου σε όλη την Αρχιεπισκοπή, ίσως και πιθανόν και στις άλλες Μητροπόλεις, συμμετέχοντας στην άσκηση που γίνεται η ετήσια άσκηση Παρμενίων. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έγινε για πρώτη φορά. Ναι, ναι. Δεν θα πάω προς αυτό, επειδή το είπες και άφησες όλα τα υπονοούμενα και το έτσι και το γιουβέτσι και το κοκουρέτσι που λένε λαϊκά. Ας τα αφήσω, γιατί τελικά δεν θα πάω στην κόλαση, είμαι στο κέντρο και τώρα κοιτάω μπας και φύγω από το κέντρο της κόλασης και γλιτώσω κάνα μέτρο. Γιατί γράφουμε, κάνουμε, φτιάχνουμε, κρίνουμε, βέβαια δεν κατακρίνουμε, αλλά πού να ξέρουμε εμείς οι ταλέποροι μέχρι πού είναι η κρίση, δεν είμαστε άγιοι και πού είναι η κατάκριση. Έχει καμιά σχέση, Ηλία, αυτό που έλεγε ο γέροντας Ιωσήφου, Άγιος γέροντας Ιωσήφου Βατοπεδινός, το Ισραήλ θα ερεθίσει την Τουρκία, πρόσεξε επειδή είπες για τον Ερντογάν, το Ισραήλ τι έχει πει, ότι θα στείλουμε τη βόμβα στο Ερντογάν, εμείς δεν το καταλάβει. Ναι. Λοιπόν, και να επιτεθεί στην Ελλάδα. Κοίταξε τώρα, εδώ πήγες, πάντα κάτι συμβαίνει και είσαι ένα βήμα βάντες το ερώτημα μπροστά. Αυτό που θέλω να πω και με βοηθάς τρομερά, γιατί βοηθάς τον κόσμο με την έννοια ότι οι απαντήσεις βοηθάνε. Πρόσεξε, Διονύση. Όχι έχει σχέση, έχει απόλυτη σχέση και έτσι θα γίνει. Δεν είναι τυχαίο. Πρόσεξε το τι θα σου πω. Πάνω στο θέμα αυτό. 3 πράγματα. 3 βάσεις δεδομένων δηλαδή για να πούμε ότι εντάξει. Πει κάνει μια στα κεραμίδια, το απαντάμε μετά. Πρώτον, όταν ψάχνω στα διεθνή, ψάχνω να βρω το Διονύση Μακρύ στην Ιορδανία, ψάχνω να βρω το Διονύση το Μακρύ στην άλλη χώρα. Ψάχνω, από αυτούς μαθαίνω και από μυστικές υπηρεσίες. Αυτά που βγάζουν στο Viber έρχονται από τέτοια, από ανθρώπους του Θεού, οι οποίοι πιστεύουν στο Χριστό. Έτσι. Είναι δηλαδή χριστοκεντρικοί, δεν υπάρχει τίποτα παραπάνω. Δεν τους πεις κάτι εναντίον του, στα βγάλα τα μάτια. Αν τους πεις για αυτούς βρουμιάρες ή χαμερός και λοιπά και θα σου σκοτώσει, το πει βεβαίως. Και βρουμιάρες και ό,τι θες. Και σε χαμερώσει με όλα. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που μαθαίνω από τους Διονύθιδες Μακρύδες, τι κάνουν τώρα. Οι πληροφορίες που έρχονται κυρίως από το Ισραήλ, φανατικούς. Βγήκε μάλιστα ακραία περίπτωση, φανατικός του Ισραήλ, άνθρωπος πολιτικός, αλλά και ταυτόχρονα ακαδημαϊκός και παγκόσμιο όνομα. Και είπε για τον Ερντογάν και για την Τουρκία ότι ετοιμαστείτε. Και απάντησε άλλος Τούρκος μεγαλοσχήμων και λέει εμείς να ετοιμαστούμε ή εσείς. Πρόσεξε τώρα, αυτό έχει σημασία, γιατί είναι σαν να μιλάει ο πρόεδρος του Πανεπιστημίου, ας πούμε, ή του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, η θέση του είναι αντίστοιχη, και να τσακώνονται οι δυο τους αντίστοιχα με 2 χώρες για τέτοια θέματα. Δεν είναι μόνο αυτό. Βρίσκω πάρα πολλές πληροφορίες όπου τον έχουν τον Ερντογάν
μία ντουφικιά, μία δεν ξέρω τι ηλεκτρονική ντουφικιά, όπως γίνονται τα περιστατικά αυτά και τα ατυχήματα, μακριά. Δηλαδή τώρα αυτό που είπες εσύ, με δεύτερο τρόπο γνωρίζουμε, πέρα από τα επίσημα που βρίζονται μεταξύ τους, ο Ερντογάν με τον Νετανιάχου, ο Ερντογάν με τον Υπουργό Εξωτερικών του Ισραήλ, τον Υπουργό Άμυνας, ανταλλάσσουν συνέχεια. Το τελευταίο εξάμηνο έχουν μιλήσει πάνω από 7 φορές 8. Κλείσανε και το μικρόφωνο τώρα στον ΟΗΕ. Στον ΟΗΕ του κλείσανε το μικρόφωνο. Γιατί όταν ξεκίνησε να πει για το Ισραήλ, το κλείσα. Δηλαδή δεν υπάρχει εδώ. Η πενταρχία δεν παίζει τώρα. Τώρα είναι κοντά. Το σχέδιό τους είναι, δεν ξέρω ο Θεός τι θα επιτρέψει, να ξέρει ο κόσμος. Το σχέδιό τους, πάση θυσία θέλουν να έχει τελειώσει ο τρίτος παγκόσμιος μέχρι τέλος του Δεκέμβρη, δηλαδή του 27. Θέλουν οπωσδήποτε να έχει τελειώσει. Είναι γραμμένο δηλαδή σε γρανίτη για αυτούς. Για την πενταρχία. Δεν μιλάω τους ευγενικούς, τους Σιμίτες, μιλάω τους Σιωνιστές, τους παγανιστές, αυτούς που σταύρωσαν, σταυρωτές. Γιατί η πρώτη ένεση έγινε Δεκέμβριο του 20. Αν πας στα 7 χρόνια, είναι Δεκέμβριος του 27. Για να πιάσει ο κόσμος δηλαδή λίγο τι εννοούμε, με την έννοια ότι. Γιατί έτσι το εργάζονται. Έτσι σχεδιάζουν. Αυτά σας λέω τα σχέδια. Τα έχω βρει. Δεν είναι ότι ξέρεις, πατάω το στομάχι, βγαίνει αέρας και δημιουργώ φασαρία. Αυτά είναι επανειλημμένα. Πάρα πολλά βγάζουμε και εδώ, αλλά πιο πολλά τα βγάζω στο Viber, γιατί εκεί δεν μου το ρίχνουν. Αν το βγάλω στο Facebook που έχω τη σελίδα, ξέρεις πολύ καλά, θα μου την κλείσαν 100 φορές. Δηλαδή δεν θα υπήρχε πια. Τι σημαίνει τώρα αυτό με το τρίτο σκέλος που θα προσθέσω? Με αυτά που είπες εσύ, τον έχουν έτοιμο τον Ερντογάν. Το έχουν πει οι ίδιοι αρχηγοί κρατών, το έχουν πει διάφοροι, το έχουν πει και άλλοι αρχηγοί κρατών ότι ο Ερντογάν δεν φέρνεται σωστά στο Ισραήλ. Κυρίως από την Ευρώπη που τον έχουν στο κλεισιοσκόπιο, παρότι και αυτοί τάχα δείχνουν καλές σχέσεις, ιδιαίτερα με το πρόσωπο του Ερντογάν σαν φυσικό πρόσωπο και αρχηγό κράτους, και τα υπόλοιπα με την Τουρκία. Συνδέσανε και με τη δολοφονία αυτού του νεαρού εκεί, ότι μιλούσε εναντίον της Τουρκίας. Με τον Τσάρλι Κέρπ. Ναι. Και εκεί έγινε σύνδεση. Έγινε σύνδεση πρόσεξε, δεν θα που λέμε, εμείς οι δύο δεν θα λέμε δολοφονία. Δεν είναι. Εμείς οι δύο δεν θα λέμε. Εμείς θα λέμε με τη σκηνή που στήθηκε με τον Γκέρκ. Άμα πούμε δολοφονία, δεν κλείνουμε το μικρόφωνο να πάμε. Εμείς τη Μέγα Αντένα, ο Ευαγγελάτος ο ένας, ο Νίκος κι άλλος, ο Νίκος ο άλλος. Δηλαδή τώρα αυτή τη δουλειά κάνουμε εμείς, οι Νικολάδες, οι δυο είμαστε. Εμείς θα πούμε. Το σκηνικό, να πούμε αυτό που στήθηκε. Το σκηνικό που στήθηκε. Γιατί πάμε, άμα θέλεις αργότερα όταν πάμε Αμερική, να πούμε και λίγα λόγια και για αυτόν. Αλλά Θεός χωρέσει, δεν θα πούμε. Λοιπόν, να κλείσουμε τον Ερντογάν, γιατί πήγε πολύ, γιατί έχουμε 1002 θέματα εδώ από τη Ερντογάν. Στο τρίτο σκέλος που το συνδέσαμε με το έχουν πει τα χαμπέρια. Είναι έτοιμος ο Ερντογάν. Το ξέρει ότι είναι να τον σκοτώσουν. Το ξέρει ο ίδιος. Γι' αυτό και φυλάγει τόσο πολύ. Έχω δει δηλαδή συγκλονιστικές σκηνές. Ακόμα και πως κοιτάει. Λοιπόν, συμπέρασμα με τον Ερντογάν. Έρχεται το τέλος του Ερντογάν. Μετά από ένα μήνα έχουμε νέα κυβέρνηση και μετά αρχίζουν τα μεγάλα βάσανα τα δικά μας. Πρώτα, πάω πίσω στα γεγονότα, πρώτα θα γίνει ο σεισμός στην Κωνσταντινούπολη. Οι πληροφορίες που έχω, πνευματικές πληροφορίες, όλες σχεδόν, 9 στις 10, βγάζουν ένα γιγάντιο σεισμό στην Αγία Πόλη, στη Βασιλεύουσα Πόλη. Μετά από ένα διάστημα, ξέρω εγώ, είναι το Αιγαίο και μετά έρχονται οι Τούρκοι. Δηλαδή οι Αμερικανοί θα τους βάλουν, γιατί τους σεισμούς θα τους κάνει η πενταρχία, έτσι, με το κουμπί, για πλάκα κάνει. Δηλαδή είναι συγκλονιστικό αυτά που έχω δει τα μάτια μου, αυτά τα δυο τα μάτια μου όταν μπήκα και είδα τα τεστ που κάνουν. Να κοιτάς τη γη και να βουλιάζει έτσι. Τα έχω βάλει αλλά τέλος πάντων. Τι σημαίνει αυτό? Εμείς να ετοιμαζόμαστε με τους Τούρκους για δύο πράγματα. Το ένα είναι θα έρθουν προς τα δω, πρώτον, και δεύτερον θα μας βάλουν στο διαβόλου τα παιχνίδια. Δηλαδή θα κλείσουν το Βόσπορο όταν θα έρθει η ώρα και γίνει η σύγκρουση με την Ελλάδα, αναγκαστικά εκεί θα περάσουν το κλείσιμο των στενών και εκεί θα μας βάλουν μετά να κατεβεί ο Πούτιν. Αυτά έχουμε πει σε άλλες εκπομπές, απλά τα συνδέουμε τώρα. Οπότε εμείς δηλαδή θα πάρουμε σε λίγο ένα μεγάλο πακέτο η περιοχή μας.
Είναι οι μόνοι που κρατάνε ακόμη μακριά από το παγκόσμιο σκηνικό. Και ο λόγος είναι απλός. Γιατί είναι απλός ο λόγος? Γιατί η Ελλάδα είναι η παγκόσμια υπερδύναμη στα πνευματικά. Δηλαδή ό,τι είναι η Αμερική και η Ρωσία μαζί και η Κίνα και η Ινδία, όλες αυτές οι χώρες μαζί, η Ελλάδα μόνη της στα πνευματικά είναι πιο ισχυρή. Δηλαδή η Ελλάδα είναι η παγκόσμια πνευματική υπερδύναμη. Ο πατήρ Βασίλης του Καυσουκαλυβίτης έχω διαβάσει συγκλονιστικά πράγματα γύρω από αυτό το θέμα, άμεσα ή έμεσα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εμείς θα μπούμε σε μια πολύ μεγάλη τροχιά πολέμων και θα είναι πλέον όχι μακριά. Δεν θα λέμε ο πόλεμος στην Ουκρανία που ο πόλεμος έχει αλλάξει εντελώς. Συγκλονιστική αλλαγή που έχει με τα... Ερθούμε σε αυτό. Ναι, συγκλονιστική αλλαγή στον πόλεμο. Άρα λοιπόν εμείς να ετοιμαζόμαστε και για το πακέτο το μεγάλο της περιοχής. Πέρα από το Αιγαίο. Βόσπορο και όλα τα μεγάλα. Ήδη τα έχουμε ετοιμάσει κιόλας. Τα νησιά τα έχουμε αφοπλίσει και λέμε είναι σαν να ανοίξαμε τις πόρτες και λέμε ελάτε. Εδώ βαλτώσεσαι. Αυτό που έγινε με τις φωτιές στη Ρόδο και όλα αυτά, επειδή υπηρετούσα στη Ρόδο και όλα αυτά, έχουν πει σε άλλη εκπομπή. Απλά θα θυμίσω μόνο ένα. Ότι οι Τούρκοι τους ετοιμάσαν, αυτοί που ετοιμάζουν τα πάντα, δεν υπάρχει. Το μόνο πράγμα, άμα με ρωτήσεις, Διονύση, όλα αυτά τα 47 χρόνια που είσαι και σπουδάζεις στα διεθνή θέματα, τι σε έχει καταπλήξει περισσότερο? Σου απαντώ. Το σχέδιο της πενταρχίας του Σκότους για να κάνει τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βέβαια, ηρέμησα κάποια στιγμή, όταν πριν από κάποια χρόνια, που τότε έμπαινα στα πνευματικά από τον Ιούνιο του 2015 που πήγα πρώτη φορά στο Άγιο Όρος, όταν διάβασα αυτό που είχε πει ο Άγιος Παΐσιος. Αυτό λέει που ετοιμάζουν για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, για το Γενικό Πόλεμο, βάζω λόγια παραπάνω τώρα για να το μπορεί να καταλάβει ο κόσμος, γιατί αλλιώς να με συγχωρεί ο Άγιος, δεν μπορεί να τα σκεπτεί ούτε ο διάβολος. Δηλαδή, και αυτά που σας λέω είμαι πολύ πίσω. Πρόσεξε. Είμαι πολύ πίσω αν σας πω ζει ο Κέρκ και είναι ο Κέρκ, ο Τσάρλι και είναι στη Νέα Ζηλανδία που ξέρω από πράκτορες που άκουσα. Ας στηρίξω την εκπομπή, δεν πειράζει. Δεν με ενδιαφέρει πια. Πρόσεξε τι σου είπα τώρα. Κατάλαβα. Ζητώ συγγνώμη που δεν μπορώ να πάω τόσο σατανικά μπροστά. Δηλαδή ο κόσμος έχει άγρια μεσάνυχτα το τι γίνεται. Υπάρχει κάτι άλλο τώρα που είπες για τη Ρόδο, μια και υπηρέτησες εκεί. Ήρθε ένας πρωθυπουργός μιας μεγάλης υπερδύναμης της Κίνας και πήγε, κάθισε 4 ώρες, δεν ήρθε στην Αθήνα. Προσγειώθηκε το αεροπλάνο του στη Ρόδο. Ο Μητσοτάκης δεν ήταν να τον υποδεχτεί, προτίμησε να πάει στο Άγιο Όρος. Πρόσεξε, συγκυρία. Πήγε στο Άγιο Όρος ο Μητσοτάκης, τον υποδέχτηκε ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης ο Χατζηδάκης. Στη Ρόδο. Κάθισε 4 ώρες και έφυγε μετά. Γιατί ήρθε, τι ήταν το προσωπικό του ταξίδι ενός ηγέτη, ενός πρωθυπουργού, του δεύτερου. Ναι, του δεύτερου συντάξη στην Κίνα. Πρόσεξε τώρα. Πολύ περίεργα πράγματα γίνονται τώρα τελευταία. Να σου πω κάτι. Την Κίνα έχουμε πει και έχουμε κάνει αρθρογραφήσεις κλπ. Ναι. Ετοιμάζουν τώρα που η Αμερική θα γίνει μερική και θα βουλιάξει η Καλιφόρνια και το Yellowstone θα ρευτεί και δεν θα μείνει, όπως λέει η Αγία Αποκάλυψη, σε μία ώρα. 3 φορές του λέει στο 18-1-20 και στο 21-24 ούχε βρέθη, αυτό που θα πάει κάτω. Αγία Αποκάλυψη, επαναλαμβάνω. Εδώ παίζονται και άλλα παιχνίδια. Στη Ρόδο η πενταρχία μια χρονιά είχε δει ένας Άγιος, ο γέροντας ο Μακαριστός της Αριζόνα, τους είχε δει να συνεδριάζουν με τα άλλα μάτια στη Ρόδο. Το έχουμε γραμμένο μέσα στο βιβλίο αυτό, στην πενταρχία. Πάντα υπάρχουν σημεία, όπως το μάτι, όταν έγινε στο μάτι. Είναι εκεί το μάτι, είναι το μάτι του Εωσφόρου. Δεν μπορούν οι σιωνιστές, οι σταυρωτές, αν δεν βάλουν αριθμό, αν δεν βάλουν οτιδήποτε έχει σχέση με τον εωσφορισμό, όπως τώρα με τον Κέρκ που το κάναν, ας πούμε, την όλη τελετή, την κάναν με την αλλαγή του φεγγαριού κλπ. Όλα, πρόσεξε, τα έχουν κανονίσει αυτά. Ο πόλεμος, ο τρίτος, ετοιμάζεται από το 52. Το 1952 ξεκίνησε να ετοιμάζεται αυτό που είναι γύρω από το 25 που ζούμε τώρα. 1952.
Και όλοι αυτοί, αν δεν βάλουν αριθμοσοφία, τον αριθμό, πρόσεχε, αυτό είναι το πρώτο. Άμα κάποιος δεν διαβάσει να καταλάβει την αριθμοσοφία, άστο. Δεν θέλω να μιλάω. Δεν ξέρει ο άνθρωπος. Δεν ξέρει. Διότι ότι οι σταυρωτές, ακόμα και ο σταυρός είναι, δεν κάνει να το πω αυτό. Καμπαλιστές και οι καμπαλιστές. Ακόμα και ο σταυρός είναι εξάρια, βρε παιδάκι μου. Το είχα βάλει μια φορά στη σελίδα μου. Ακόμα βγαίνει. Είναι 2,40 επί 4,5 μέτρα. 9, 6, 9, 45, 5 και 4. Για να καταλάβεις τώρα τι λέμε. Ακόμα και εκεί πάω. Ο Θεός να με συγχωρέσει. 2,40 επί 4,5. Μπες μέσα, το διαβάστε. 6, 6. 6, 9, 54, 5 και 4, 9. 6, 9, 15, 5 και 1, 6. Να σου το πω τι λένε οι καμπαλιστές. Τώρα σου είπα τι λένε οι σατανιστές. Τι λένε οι Εβραίοι. Το καταλαβαίνετε τι σας λέω? Αν αυτό δεν το καταλάβεις, τι να κάνω? Δηλαδή τζάμπα μιλάω. Τι θέλω να πω τώρα? Εδώ λοιπόν μπαίνουμε. Γι' αυτό πάει στους υπότες της Ρόδου και λοιπά, επειδή υπήρχαν διάφορα. Τώρα δεν μπορούμε να το αναπτύξουμε. Και πήγε και στην Κρήτη και πήγε και φραπέ. Για να μάθουμε εμείς να το πίνουμε φραπέ, γιατί εκεί βάζουν τα βαρέα μέταλλα. Ναι. Τα καλαμάκια, τα χάρτινα που έλεγα, τα χαρταμάκια, τα καλαμάκια, όλα τα έχουν μολύνει. Και βγήκε το Γενικό Χημείο του κράτους και λέει: είναι τα καλαμάκια, λέει, έχουν βαρέα μέταλλα. Το Γενικό Χημείο του κράτους, επίσημα, υπογραφεί ο πρόεδρος. Για τα καλαμάκια. Και έλεγα: βρε, μην πίνετε τα καλαμάκια, σας σκοτώνουν. Πηγαίνετε, πάρτε προϊόντα γης και θάλασσας. Βρε, μπέστε στη Λαϊκή και ψωνίστε τώρα. Μην πηγαίνετε στα σούπερ μάρκετ. Θα σας κάνουν όλους με τα χημικά που βάζουν τούρμπο. Και μόλις θα πατήσουν τα hertz. Έχουν βάλει μέσα νανοσωματίδια, έχουν βάλει χρονοκάψουλες με διαβόλους μέσα. Το έχουμε πει σε εκπομπή. Θα πέφτουν σαν τα κοτόπουλα που λέει ο Άγιος. Όχι μόνο αυτό, θα αρρώστιες. Άμα εμένα το AIDS μου το έχεις βάλει σε χρονοκάψουλα και το έβαλες από εδώ και μετά μου το λιώσεις με 25-30 βαθμούς Hz που θα κάνεις βολή και αυτό θα λιώσει, γιατί είναι νανολιπίδιο ή υδρογέλι, και μέσα έχεις AIDS, τι θα κάνει το AIDS? Δεν αρχίσει να κινείται? Τι θα δούμε τώρα? Γιατί ετοιμάζουν για τη νέα πανδημία? Την έχουν ήδη στήσει. Και δεν ακούει άλλος. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι εδώ, άμα δεν το πιάσουμε το νόημα αυτό, δηλαδή το μου έδωσες τώρα και είπε πολλά με τη Ρόδο. Διότι υπάρχουν σημεία που υπάρχει όπως και το Τέμπη. Υπάρχουν σημεία δικά τους. Τα βλέπουν αυτοί γιατί πάνε και κάνουν ανθρωποθυσίες. Τα Τέμπη τι ήταν? Εσύ σαν πολιτικός, Ηλία μου, πέρασες από την πολιτική 11 χρόνια, ήσουν στη Βουλή. Είναι δυνατόν ένας πρωθυπουργός να μην δέχεται έναν πρωθυπουργό υπερδύναμη στη χώρα του και να επιθαίνει τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης και αυτός να πηγαίνει στο Άγιο Όρος? Δεν καταλαβαίνεις τι παίχτηκε? Όταν πηγαίνεις, συνεννοείται η κυβέρνηση και λέει θα είναι η επίσκεψη έτσι, είναι επίσημη και θα γίνει εκεί και θα έρθω για 5 ώρες. Έχει συμβεί με τον Κλίντον που πέρασε μια φορά από την Ελλάδα το 99. Συνεννοούνται. Άλλοι λέει θα έρθω ιδιωτική επίσκεψη. Δεν έχει σχέση. Θέλω να έχω φρουρά και λοιπά και θα πάω εκεί. Το πρόγραμμά του αυστηρά. Και εκεί είναι υποχρεωμένη η χώρα που φιλοξενεί ανεπισήμως να παρακολουθεί να μην γίνει κάτι. Γιατί θα ντροπιαστεί η χώρα. Δεν φταίει αυτός. Δηλαδή, έγινε ρόμπα η αστυνομία, ας πούμε, της χώρας που φιλοξενεί. Όχι η Ελλάδα, κάθε περίπτωση. Και το τρίτο, το πιο σημαντικό είναι αυτοί τις πιο πολλές φορές ούτε από το τηλέφωνο ούτε μιλάνε ούτε από αυτά. Αυτοί στέλνουν ή έρχονται κρυφά και συνεννοούνται για μεγάλα θέματα. Ξέρουν, ας πούμε, στην Ελλάδα είναι 3-5 άτομα τα οποία πάει και του λένε, του λέει η Πενταρχία, στον αρχηγό του κράτους, εσύ θα ακούς μόνο αυτόν. Αν σου πω εγώ, θα σου στείλω αυτόν να σου πει τι θα αλλάξει. Η ισχύ αυτού νου. Το ξέρεις από πριν αυτό. Μάλιστα. Και φτάνει υπογεγραμμένα ότι κι αν δεν το κάνεις, πρόσεξε, υπογράφεις αυτό. Εάν δεν το κάνεις, υπογράφεις, δέχεσαι εξ αρχής ότι μπαίνει η ζωή σε κίνδυνο. Δηλαδή τώρα εδώ θέλουμε να καταλάβουμε ότι τα πράγματα, επειδή είμαστε στην καρδιά του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί τώρα φτάσαμε, άμα πάμε λίγο παραπέρα, αν θέλεις τώρα παράδειγμα, μπορούμε να πάμε λίγο, το επόμενο που τρέχει πολύ σοβαρό, βλέπω, είναι ΝΑΤΟ-Ρωσία. Εκεί θα σε πήγαινα τώρα, γιατί εγώ σαν στρατιωτικός συντάχτης που υπήρξα κάποτε στην Καθημερινή, ξέραμε ότι πριν την κήρυξη του πολέμου αρχίζουν τα επεισόδια. Και εδώ τώρα βλέπουμε
Ρωσικά ντρόν στη Δανία, ρωσικά ντρόν στην Νορβηγία. Αυτά είναι ψέματα βέβαια, αλλά δημιουργούν το κλίμα του ΝΑΤΟ για να μπει. Είπαμε ότι βλέπουν βρετανικές, λέει, στρατιωτικές δυνάμεις στην Οδυσσό μαζί με τις γαλλικές δυνάμεις. Όλα αυτή η καταγγελία έγινε από τη Ρωσία. Λοιπόν, βλέπουμε ότι προετοιμάζεται το κλίμα και αυτό. Ο στήλος Ορθοδοξίας και οι εκδόσεις «Αγαθός Λόγος» στηρίζουν το έργο αποκατάστασης του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου που ανοικοδομήθηκε το 1897 και βρίσκεται πλησίον του χωριού Χαλκίων του νομού Κορινθίας. Ο ιστορικός ναός χρήζει άμεσα αντικατάστασης της κεραμοσκεπής καθώς και έργων στήριξης. Μέσα στο πλαίσιο αυτό θα διαθέσουν εξ ολοκλήρου εφέτος το ποσό των εισπράξεων από τη διάθεση των αναμνηστικών φλουριών της πρωτοχρονιάς προς το σκοπό αυτό. Τα αναμνηστικά της πρωτοχρονιάς διατίθενται σε καθαρό ασίμι, επιχρυσωμένο καθώς και σε μέταλλο επιχρυσωμένο με 3 τρώσεις χρυσού 24 καρατίων. Τιμή για τα ασημένια 9,90 ευρώ. Τιμή για το επιχρυσωμένο με 3 δόσεις χρυσού μέταλλο 24 καρατίων 5,90 ευρώ. Τηλέφωνα για παραγγελίες. 2-10-92-12-5-74, 2-10-92-12-3-15, 69-77-42-82-81. Ναι, Διονύση μου, κοίτα να δεις. Εδώ και μια εβδομάδα υπάρχουν πολλά που δεν λέγονται και θα τα επενηχθώ. Τα πράγματα έχουν πάρει πάρα πολύ σοβαρή τροπή, γιατί αυτοί φαίνεται από Νοέμβριο και μετά θέλουν να μπουν σε μεγάλα στρατιωτικά θέματα. Δηλαδή να ανοίξουν νέα μέτωπα. Μέχρι τώρα τι κάνουν? Κρατάνε τα μέτωπα τα ενεργά και τα βάζουν, ξέρεις, να έχουμε τα πρωτοσέλιδά μας. Σε ό,τι αφορά το ΝΑΤΟ τώρα με τη Ρωσία, αλλά μιλάμε για το ΝΑΤΟ σε σχέση με Ρωσία, αλλά θα πούμε και γύρω-γύρω. Μετά θα πάμε Ρωσία σε σχέση με τους άλλους, γιατί αλλάζει το σημείο αναφοράς, έτσι, το κέντρο συζήτησης. Το ΝΑΤΟ έχει πάρει εντολή, και αυτό το είπε ο στρατηγός ο Σίρεφ, το είπε δημόσια. Ο Σίρεφ ήταν αναπληρωτής αρχηγός του ΝΑΤΟ, δεν ήταν στρατηγός του ΝΑΤΟ. Αναπληρωτής, ο δεύτερος επίσημα. Και λέει, τάχα ένα σενάριο. Ξύπνησε το πρωί και λέει, δεν λέμε και κανένα σενάριο. Όχι. Πήρε εντολή από την πενταρχία, κάπου υψηλά, και είπε, βάλε ένα στρατηγό, λίγο να βάλουμε τα... Να σπρώξουμε το θέματα παραπάνω. Μπράβο. Και βγήκε και λέει, να το πρόγραμμα. Θα γίνει αυτό, θα έχουμε κυβερνοεπίθεση, θα γίνει έτσι, θα γίνει αλλιώς και θα πάρει φωτιά του ΝΑΤΟ μέσα στην Ευρώπη κλπ. Χθες έγινε πρώτη είδηση σε όλο τον κόσμο. Αυτούς που ψάχνουν. Τώρα, άμα ψάχνεις να βρεις το Χάσλερ, θα βρει. Είδαμε και στα αεροδρόμια το χάος που δημιουργήθηκε και φτάνανε όλοι οι Ρώσοι. Όλοι οι Ρώσοι είναι πίσω. Μα γι' αυτό τώρα. Όλα είναι στραμμένα στο να κάνουν κάποια κίνηση το ΝΑΤΟ μέσα στη Ρωσία. Και όταν λέω μέσα στη Ρωσία, με δύο έννοιες. Το ένα είναι σε χώρες που βρίσκονται στη δική της, ας το πούμε, παλιά τροχιά, έτσι, την παλιά Σοβιετική Ένωση και τις φιλικές χώρες, το ΝΑΤΟ το ρωσικό, και έχουν και ένα δεύτερο να παίξουν με τη Μολδαβία, γιατί η Μολδαβία είναι το κλειδί για να πάρει φωτιά η περιοχή, γιατί συνδέεται και με τη Ρουμανία, γιατί είναι περίπου ίδιες φυλές, και με τη Ρωσία και την Υπερδνηστερία. Δηλαδή τον αναπτήρα. Εκεί είναι αναμένο, είναι κούγκι εκεί έτοιμο. Τάκ, πέταξε αυτό. Υπερδνηστερία χτες έγινε θέμα. Γιατί είναι Ρώσοι, οι οποίοι φύγαν από τη Μολδαβία, φτιάξαν δικό τους κράτος και το οποίο προσκυνάνε τους Ρώσους. Και οι Ρώσοι τους βοηθάνε. Αφού λέει, εμείς είμαστε Ρώσοι. Έχουν και βάση εκεί. Και βάση, έχουν τα πάντα. Άρα λοιπόν τώρα τι γίνεται? Σε δεύτερο επίπεδο κλειστό είναι να θέλουν να βάλουν πλέον, όπως πήγαν γαλλικά στρατεύματα, τάχα, πρόσεξε τώρα, για να προστατεύσουν τη Μολδαβία να μην αλλάξει στρατόπεδο ή της επιτεθεί η Ρωσία. Τι? Αυτό γιατί, πού, τι είπε η Ρωσία, δεν κατάλαβα. Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται? Γίνεται μία μόχλευση και θέλουν γύρω το ΝΑΤΟ, το ίδιο το ΝΑΤΟ. Έτσι, οι κατσαπλιάδες αυτοί, οι οποίοι είναι πιόνια της πενταρχίας. Δηλαδή,
ο Μακρόν, οι τρεις Χασικλίδες, οι κοκαϊνάδες, μαζί με τον Στάρμερ και με τον Φρίτς της Γερμανίας, έτσι, οι κοκαϊνάδες αυτοί πήραν εντολή από την πενταρχία, τους έβαλαν εκεί. Τρομερά πράγματα συμβαίνουν, δεν τα ξέρει ο κόσμος, απλά διαβάζει τι λένε οι δυο Νικολάδες, ας πούμε, εδώ στις ειδήσεις, και ούτε ξέρει τι του γίνεται. Ξέρει ότι πεθαίνει σε 2 χρόνια 3 θα λείπουν 4 δισεκατομμύρια, 5, δεν ξέρω, 3. Όταν λέω 4 δισεκατομμύρια εννοώ από τα 8,1, εννοώ 400 Ελλάδες. 400 Ελλάδες θα λείψουν, θα εκλείψουν από το χάρτη. Και ο άλλος τίποτα, δεν ξέρει τίποτα. Τίποτα δεν ξέρουν. Τους κοροϊδεύουν, γι' αυτό λέω ότι ποτέ δεν θα μπορέσω, και ζητώ συγγνώμη, να αποδώσω αυτό που είναι εδώ. Εμείς γράψαμε το βιβλίο αυτό που λέει ο στρατηγός, το 18 βγάλαμε το βιβλίο. Ο πρώτο πυλόν τρίτος παγκόσμιος. Το γράψαμε τον Ιούνιο του 18, το 18 έγινε το Νοέμβριο του 19 που ξεκινάει, ας πούμε, η πρώτη τροχιοδεικτική, για να μην πάω και μπερδέψω τον κόσμο, με το Γουχάν. Δηλαδή εμείς το προλαβαίνουμε το Γουχάν στη στροφή, που είναι ένα στημένο γεγονός, για να ξεκινήσει η πανδημία, η πλάκα δηλαδή, το δούλεμα. Ποια πανδημία, δεν υπήρξε ποτέ. Μπράβο. Έτσι λοιπόν τώρα εδώ μοχλεύουν την περιοχή πλέον γύρω από τη Ρωσία και τη μοχλεύουν σε 3 επίπεδα. Βγαίνει ο Στούμπ, και αυτός της ίδιας κατηγορίας με τον Μακρόν είναι, η ίδια μάνα τους έκανε, να μην λέω γιατί κολλάζομαι και σου είπα είμαι στο κέντρο της κόλασης, και είπε ότι θα πολεμήσουν τη Ρωσία. Δεν χρειάζεται πολλά, θα πολεμήσουμε. Μα ήδη κάνει και περικοπές αυτός για να δώσει τα στρατιωτικά. Στο στρατό, ναι. Τώρα μπήκε. Δηλαδή, καταλαβαίνεις το πιονάκι πώς συνεργάζεται. Ναι. Δηλαδή μπήκε αυτός να θάψει τους Φινλανδούς. Θα πέσει πυρηνική στη Φινλανδία. Δεν τη γλιτώσει. Θα φάει πυρηνικά. Και η Σουηδία που κάνει το μάγκα δεν θα τους αφήσει. Χώρια τα πνευματικά που πέφτουν. Δηλαδή τώρα πουλάνε αυτοί, όλοι πουλάνε την Ευρώπη. Θυμάσαι τον Παπούλη, μαζί πρέπει να είμαστε τότε, όταν μας είπε, το γέροντα, ότι θα πέσουν στο 22 που έγινε η επίθεση, ότι θα πέσουν πυρηνικά σε βαλτικές χώρες. Μπροστά είμαστε και οι δύο στο γέροντα τότε. Και λέγαμε πυρηνικά από το 22. Και τώρα βλέπεις ότι ετοιμάστηκε η Σουηδία. Μοιράσανε φυλάδια, είναι έτοιμοι. Μα δεν είναι μόνο αυτό. Μα είναι ο αρχηγός της Φινλανδίας, ο αρχηγός της Δανίας, ο πρωθυπουργός. Γιατί έχουν άλλο σύστημα. Και στην Πολωνία. Το ίδιο. Ο Τούσκ. Ναι. Ο Ντόναλντ της Πολωνίας. Όλοι αυτοί, πρόσεξε, όλοι. Και λέει το ΝΑΤΟ, ετοιμαζόμαστε να μπούμε και στο Καλίνιγκραντ. Δηλαδή στο ρωσικό κομμάτι που δεν συνδέεται με την γεωγραφική χώρα, με τη Ρωσία, παρεμβάλλονται χώρες. Θα μπουν εκεί, θα θέλουν να μπουν. Μα του είπανε, λένε έχουμε ετοιμάσει, πρόσεξε, το ΝΑΤΟ, στρατηγοί του ΝΑΤΟ, διάβασα μόνος μου αναφορές 2. Άσχετα αυτά τα υπόγεια, τώρα τα λένε πάνω όλα. Ότι θα χτυπήσουμε το Καλίνιγκραντ. Δηλαδή θα πας να χτυπήσεις τη Ρωσία, καθ' αυτό. Δηλαδή κάνεις πόλεμο 3ο παγκόσμιο. Τι θα κάνει η Ρωσία, αφού όλοι εναντίον της είναι? Τι θα κάνει, πες μου ο Πούτιν. Η άμυνα είναι πλέον τα πυρηνικά, δεν έχει άλλο. Δεν έχει άλλο. Δεν μπορεί να κάνει. Αν πάνε αλλιώς πώς, εδώ είναι χαβαλετζίδες τώρα, ο στρατός, οι ίδιοι δεν λένε. Εδώ βγαίνει ο στρατηγός του ΝΑΤΟ, ο προηγούμενος, και λέει δεν μπορούμε να πολεμήσουμε τους Ρώσους. Αυτό είναι εκπαιδευμένοι 3 χρόνια κλπ. Ο στρατηγός του ΝΑΤΟ, δεν λέω ότι ο στρατηγός τάδε, επειδή πήρε το βαθμό. Λέω Πάσης Ελλάδος, λέω ο Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως είπε. Στο αντίστοιχο να καταλάβουν. Πιάνεις τώρα τι λέμε. Και λέει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε θεία λειτουργία εκεί, θα πεθάνουμε. Με τις λουλούδες θα πάνε, αφού το έχουν γυρίσει στην Γουακατζέντα τώρα. Πώς θα πάνε να πολεμήσουν? Ποιο να πολεμήσουν? Δεν είναι έτοιμοι. Γι' αυτό οριάζουν, ας πούμε, και οι καταστάσεις και όλα αυτά τα οποία λένε οι ίδιοι στρατηγοί. Σε ανώτατο βαθμό. Και έχει πει και Γερμανός ανώτατος αξιωματικός εν ενεργεία ότι δεν μπορούμε να τους πολεμήσουμε. Δεν είναι δικά μου αυτά. Οπότε λοιπόν, για να μαζέψουμε λίγο το θέμα ΝΑΤΟ, το ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει 10 περίπου με 12 πληγές που έχω βρει. Αναφέρθηκαμε μόνο σε 4 στις χώρες της 2, Φινλανδία, Σουηδία. Είπαμε και για την υπερνηστερία σαν κομμάτι
εκεί που ξύνουν την πληγή των Ρώσων με τη Μολδαβία, και έχουμε βάλει και στο Καλίνιγκραντ φωτιά επίσημα, γιατί λέω να δείχνω τα σχέδιά μου να χτυπήσω το Καλίνιγκραντ, να χτυπήσω τη Ρωσία. Και στη Λευκορωσία. Τη Λευκορωσία δεν την θέλουν, ούτε την ασχολούνται, να σου πω. Όχι, έγιναν γυμνάσια και πήγαν και Ινδοί. Ναι, έγινε, αυτό είναι άλλο θέμα, αλλά δεν θα χτυπήσουν την Λευκορωσία, δεν θέλουν τη Λευκορωσία. Δεν γίνεται τρίτος παγκόσμιος τη Λευκορωσία. Αργείς. Καλίνιγκραντ θα χτυπήσουν. Καλίνιγκραντ. Σου λέει, άμα χτυπήσω εδώ, τον τον πόλεμο. Τι θα κάνει ο Πούτιν, άμα ξεκινήσουν οι πύραυλοι από πέρα, οι Midgetmen και οι άλλοι της Αμερικής, τι θα κάνει, θα πατήσει τα κουμπιά. Δεν θέλει, θα πέσουν τα πυρηνικά. Κανένας δεν μπορεί να σταματήσει τον πυρηνικό πόλεμο. Ούτε μία στο 3 εκατομμύρια. Είναι αυτό που είπε ο Τραμπ στις αρχές Σεπτεμβρίου. Δεν είπε ότι κάτι πολύ μεγάλο έρχεται, το οποίο δεν έχει ξαναγίνει και θα εξαφνιάσει όλη την ανθρωπότητα? Κάτι τέτοιο δεν είπε? Ναι, είπε. Αρχές Σεπτεμβρίου. Δεν μπόρεσα να το κωδικοποιήσω αυτό σε δικό μου αποκωδικοποιητή, γιατί πήγα με δύο δρόμους να σου το απαντήσω. Δεν μπόρεσα να το απαντήσω, γιατί μπερδεύτηκα με την εξής έννοια. Επειδή ξέρουμε τώρα εμείς, μόλις τελειώσει η ολόκληρη φάση του βιολογικού πολέμου που ξεκίνησε, αλλά αυτός δεν τελειώνει, τελείωσε με το αυτό. Τώρα δεν τους ενδιαφέρει να βάλουν άλλα πράγματα. Δεν τους ενδιαφέρει. Γιατί ο κόσμος ούτε θέλει, το ακούει. Θα βάλουμε τα πυρηνικά. Τώρα τι κάνουν? Τώρα θα κάνουν με τα hertz τις βολές 5G για να αρχίσει ο κόσμος. Και ήδη το προβλέπουν στο έγγραφο της Bilderberg, το οποίο δημοσιεύουν το 2010 στον τυφώνα παγκοσμιοποίηση. Τι λένε? Στο όνομα της ασφάλειας και του εντοπισμού, μετά τη ρήψη των πυρηνικών, θα βάλουμε εμφυτεύματα σε όλους τους ανθρώπους. Όποιος δεν βάλει εμφύτευμα θα θεωρείται τρομοκράτης. Ο Μάσκ και η εταιρεία του που φτιάχνει τα εμφυτεύματα, κατά βάση, να σου απαντήσω για το προηγούμενο και αυτό αν χρειαστεί θα πω κάτι, γιατί το κλείσες ουσιαστικά. Εδώ τώρα εμείς βρισκόμαστε πάρα πολύ κοντά σε γεγονότα που ο Τραμπ εννοεί μάλλον γεωφυσικά, γεωμηχανικά φαινόμενα. Δηλαδή αυτά που γίνονται με τα μηχανήματα και αφορούν τροποποίηση καιρού, σεισμούς, λοιμούς και καταποντισμούς, έτσι. Μάλλον εκεί εννοεί αυτός. Μάλλον. Γι' αυτό και συνέχεια τρέμει η Καμτσάκα, που είναι η Χερσόνησος, που είναι στο πουθενά. Δοκιμάζουν, κάνουν δοκιμές. Λέω εκεί, θα έρθει τσουνάμι, δεν θα έρθει τσουνάμι. Εκεί δεν έχει πολυκατοικίες, οπότε δεν έχουν. Δηλαδή τροχιοδεκτικά η πενταρχία μας βοηθάει να καταλάβουμε τι γίνεται, όπως και στο Άγιο Όρος. Λοιπόν, τα κουμπάκια. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ? Να το κλείσουμε αυτό το θέμα. Το ΝΑΤΟ λοιπόν αυτή τη στιγμή πήρε εντολή από την πενταρχία, την οποία εντολή την παίρνει ο πρόεδρος της Αμερικής, γιατί αυτός είναι ο εκλεκτός των εκλεκτών για τους εκλεκτούς δρόμους, και γι' αυτό και τον έχουν, τον κολαντρίζουν συνέχεια. Άμα ακούσες το τι λένε οι ραβίνοι και οι αρχιραβίνοι του Ισραήλ για αυτόν, μπορούσαμε να γράψουμε 50 βιβλία. Τέτοια λόγια δεν υπάρχει. Άλλος του λέει Μεσσία, άλλος του λέει εκείνο, όλα. Ότι φέρνει το Μεσσία. Και νόμισμα λέει βγάλανε. Νόμισμα ό,τι θέλεις. Άλλαξε την πρωτεύουσα, την πήγε στη Ιερουσαλήμ από το Τελαβίβ. Όλα τα έκανε. Και ιδιαίτερα οι δύο σκληρές ομάδες, εννοώ από αυτούς τους ανθρώπους του παγανισμού δηλαδή και του εσωτερισμού, του εωσφορισμού. Όταν μπήκα, κάναμε και με ένα-δύο άρθρα, το βγάλαμε, αλλά όταν πήγα παραπέρα, γιατί μπαίνω και κοιτάω εδώ, τι λένε ρε παιδί μου, πάω και λέω στο Λούμποβατς, τι λέει ας πούμε ο Τάδε, ας πούμε, που είναι μεγάλος γνωστός. Θέλω να ακούσω τι λέει ο Ιερώνυμος, ο αντίστοιχος. Και λες, μα είναι δυνατό, λέει τι είναι πράγματα. Πάνω από τον Χριστό, πάνω από τον Σατανά, πάνω από όλους. Το καταλαβαίνεις τι λέω? Τόσο μεγάλη αυτή. Γι' αυτό δεν μπορούμε οι άνθρωποι εμείς να καταλάβουμε που το πάνε. Άρα λοιπόν αυτό που είπε ο Τραμπ, ότι έρχεται κάτι μεγάλο, μάλλον δίνω 75% να είναι κάτι μεγάλο από τα γεωφυσικά. Γιατί δεν μπορεί να πέσουν πυρηνικά. Δεν γίνεται δηλαδή βάλεις το κάρο μπροστά από το άλογο. Πρέπει να γίνουν τα γεωφυσικά, τα γεωμηχανικά, ώστε η Αμερική να μπλοκάρει, να μείνει έτσι που είναι με κουτσί, όπως έγινε στις δύο παγκοσμίους πολέμους, του πρώτο και δεύτερο, και μπήκε μετά. Αλλά θα μπει κουτσουρεμένη.
Δεν τη θέλουν την Αμερική τώρα. Την Αμερική την έχουν σβήσει η πενταρχία. Η Αμερική έχει γίνει Αμερική. Είτε αρέσει είτε δεν αρέσει. Λοιπόν, μάλλον είναι αυτό, αλλά δεν θέλω να το πλατιάσω. Πάμε σε ένα άλλο θέμα, μια και έχουμε εκεί στα γεωπολιτικά. Βλέπουμε ότι ο Τραμπ πήγε στρατό, κάτω πήγε το πολεμικό ναυτικό για τη Βενεζουέλα. Έχει αποθέματα πετρελαίου εκεί, λέει ότι είναι για τα ναρκωτικά, αλλά έχει βάλει στόχο τα αποθέματα πετρελαίου, τα οποία είναι τα μεγαλύτερα αποθέματα στον κόσμο, έχει η Βενεζουέλα. Κοίταξε, Διονύση. Είναι και αυτό μέσα στην προετοιμασία του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Γιατί η Βενεζουέλα νομίζω τροφοδοτεί και την Κίνα. Ναι. Σε μεγάλο βαθμό. Κοίταξε να δεις τι βλέπω εδώ. Και μάλιστα κάνω άρθρο, θα το προλάβω την Παρασκευή αν μπορέσεις να το ευλογήσεις. Γράφω για τη Βενεζουέλα, γιατί έψαξα να δω γιατί. Τι γίνεται εκεί πέρα. Λοιπόν, απλά τα πράγματα. Πάλι η πενταρχία τι κάνει? Όταν πέφτουν τα επίπεδα της αδρεναλίνης, σου λέει, Ρωσία συνήθισε ο κόσμος. Από το 22 του Φλεβάρι, σκοτώνοντα, εμπειράζει. Τώρα και να σκοτωθήκαν και 1.700 Ουκρανοί, εμείς καλά είμαστε, τρώμε, πίνουμε, γιορτάζουμε, μας νοιάζει και πολύ. Η αδρεναλίνη πέφτει, η αγωνία πέφτει, ο φόβος πέφτει. Τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να κρατάω τον κόσμο σε εγρήγορση. Όπως έγινε με Ινδία και Πακιστάν, πρέπει να ανεβάζω τις φωτιές, να βάζω παντού φωτιές. Να τις ανάβω, τάχα μετά τις σβήνω, πρόσεξε. Η πενταρχία του λέει σβήστης, γιατί μετά, όπως έσβησες παράδειγμα την Ινδία, Πακιστάν, θα ξανά πάρουν φωτιά μετά. Ναι. Όπως θα γίνει και με την Κίνα, με την Ταϊβάν, θα πάρει φωτιά. Όπως εδώ στα Βαλκάνια, θα πάρει φωτιά. Όταν πουν πάμε, εδώ θα γίνει κούκκι στα Βαλκάνια που έχουν ετοιμάσει το Κόσοβο και περιοχή στα κεντρικά. Ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, εμείς αυτό θα δούμε. Δηλαδή τώρα τι κάνανε? Λέει ο Τραμπ, είχε γίνει ο πόλεμος για το Εσεκίμπο, μια περιοχή με τη Γουινέα. Ναι, το Εσεκίμπο, προσπαθώ να θυμηθώ, έγινε επειδή έχει πολλά πετρέλαια να το μοιραστούν και υπερίσχυσε η Βενεζουέλα και μετά τα βρήκαν σε μια συνεννόηση δύο αρχηγοί κρατών. Είναι πολύ μικρό κράτος, ενώ η Βενεζουέλα είναι 28,5 εκατομμύρια πληθυσμός και έκταση είναι 7 Ελλάδες περίπου. 8 πλησιάζει. Είναι πολύ μεγάλη χώρα και όντως έχει τα αποθέματα περισσότερα, αλλά η πενταρχία τα έχει, το χρυσό τα έχει όλα, τα υπολογιστές τα έχει όλα, τα λεφτά τα έχει όλα. Δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Τους ενδιαφέρει ένα, να πεθάνουν όλοι οι άνθρωποι, να μείνει ο πληθυσμός της γης 500 εκατομμύρια. Αυτό μόνο τους ενδιαφέρει. Ό,τι βάλεις άλλο είσαι βλάξ και θα πεθάνεις και θα πας την τρίτη μέρα και θα πεις βρει υπάρχει και Χριστός. Τέτοια συμφορά θα σε βρει. Δεν ξέρεις και τίποτα δεν μπορείς να κάνεις, εντάξει. Τουλάχιστον να ξέρεις, φίλε, ότι σε σκοτώνουν για αυτό το πράγμα. Θέλουν να μειώσουν τον πληθυσμό γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Αλλά δεν το έχουμε 5 βιβλία έχω γραφεί γι' αυτά. Σε ό,τι αφορά εμάς τους δύο, γιατί ας δουν και άλλες εκπομπές στον κόσμο για να συμπληρώσουν. Εδώ λοιπόν στη Βενεζουέλα τι κάνουν? 3 φορές που γίνανε τα περιστατικά αυτά που τάχα χτυπήσαν τη νύχτα, που μεταφέρουν κλπ. Τι ανάγκη έχει να το κάνει αυτό? Ένας λόγος υπάρχει. Να ανεβάσουμε την αδρεναλίνη. Έπεσε από πάνω από Ουκρανία, έπεσε λίγο από τη Μέση Ανατολή, γιατί σχεδόν έχουν φτάσει. Το Ισραήλ, να το πούμε μετά αυτό, σχεδόν έχει φτάσει στην άλλη άκρη. Η Γάζα είναι μικρότερη κατά 20 τετραγωνικά χιλιόμετρα από τη Άνδρος. Θα μπορούσαν να πάνε, αλλά το προσφαΐζουν για να πάμε στο μεγάλο αγιογονότα. Καταλαβαίνεις, αυτοί το ξέρουν. Το σχέδιό τους είναι πάνω από 20 χρόνια, επαναλαμβάνω. Με αποτέλεσμα τώρα, σου λέει, αφόσον έπεσε λίγο, έπεσε η Ινδία, Πακιστάν, κάτι πρέπει να κάνουμε. Ο κόσμος αυτό. Θα βάλουμε λίγο Τσάρλι Κέρκ και θα βάλουμε και λίγο Βενεζουέλα και θα βάλουμε και λίγο Αφγανιστάν. Πρόσεξε τώρα τι κάνουν. Δεν παίζει το σατανάς. Με τίποτα. Όσο θες κάτσε 200 χρόνια, δεν μπορείς να το φτάσεις ποτέ. Βάζουν τα 3 περιστατικά. Ότι τάχα είναι ναρκοτρομοκράτες αυτοί. Και ρε φίλε, έρχονται, φέρνουν. Αφού ο Μέρτς, ο Μακρόν και ο Στάρμερ θέλουν κοκαίνη, θα τους φέρει κοκαίνη. Τι να κάνουμε, είναι προσφορά και ζήτηση. Δηλαδή, φταίνε αυτοί ή εσύ που τα παίρνεις. Δηλαδή, καταρχήν, για να πιάσεις. Ο μεγαλύτερος εισαγωγέας στα ναρκωτικά στον κόσμο είναι η Αμερικανική κυβέρνηση. Το ξέρω αυτό. Υπάρχουν βιβλία γραμμένα. Τι σημαίνει, Διονύση, εδώ? Λέει, θα το κάνουμε λίγο έτσι, να κρατάμε τον κόσμο να μην χαλαρώσουν, να είμαστε σφιγμένοι.
Όσο είμαι σφιγμένος δεν σκέπτομαι. Είμαι φόβος. 200 βιβλία έχουν γραφτεί, τεράστιες διατριβές διδακτορικές για το φόβο. Οπότε λοιπόν παίζουν τη Βενεζουέλα για το φόβο, για να κρατάμε τώρα τον κόσμο σε εγρήγορση. Ούτε τους ενδιαφέρει, επειδή η Κίνα έχει πάρει ένα από τα μεγαλύτερα, η Κίνα όντως έχει πάρει, που ανέφερες, έχει πάρει σε μια λίμνη εκεί πέρα, διάσημη λίμνη, έχει πάρει το υπόγειο, το υπέδαφος, το πήρε για εκμετάλλευση. Και είναι το μεγαλύτερο κοίτασμα γνωστό. Τι την ενδιαφέρει την πενταρχία γι' αυτό, για το πετρέλαιο της Κίνας? Μα αφού την Κίνα ετοιμάζουν για Νέα Αμερική, καταρχήν. Οπότε βάζουμε λίγο τη Βενεζουέλα. Είπα αρκετά. Ξαφνικά, εδώ και 10 μέρες, επειδή έκατσε η βάρκα λίγο, τη βγάλαν σε στεριά και δεν κάνει, ξαναρίξτε στη θάλασσα. Αφγανιστάν. Ενώ από το Αφγανιστάν έφυγαν. Τώρα θέλω να ξαναπάνε. Να πρόσεχε να γελάσει τώρα εδώ. Εδώ είναι λίγο, αυτό δηλαδή μου έχει φανεί πολύ παράξενο αυτό. Και όχι μόνο, υπογράφηκε νομοσχέδιο, λέει, να δίνει τη δυνατότητα στον Τραμπ να μπαίνει σε 60 χώρες. Χωρίς να λογοδοτήσει το Κογκρέσο. Ναι, βέβαια. Παλιά έμπαινε χωρίς να λογοδοτήσει ποτέ. Το Βιετνάμ έγινε ο πόλεμος, υπήρχε απόφαση στο Κογκρέσο. 13 πόλεμοι στην Αμερική έχουν γίνει χωρίς καμία απόφαση. Το καταλαβαίνεις? Πώς κοροϊδεύουν τον κόσμο. Λοιπόν, και λέει τώρα, από το 2001 πέρασαν 24 χρόνια, θέλουμε πίσω τη βάση, λέει, στο Μπαγκράμ. Ξέρεις με τον Μπαγκράμ? Είναι αεροπορική βάση για τους Αμερικανούς. Ήταν από η πιο μεγάλη που είχαν οι Αμερικανοί στο Αφγανιστάν. Και το Μπαγκράμ, να πούμε και λίγο έτσι ιστορικό, είναι η πόλη που έχτισε την Αλεξάνδρεια Καυκάσου, τη λέγαν, ο Μέγας Αλέξανδρος. Η πόλη, το Μπαγκράμ σήμερα, μπέστε στην εγκυκλοπαίδεια, στη Wikipedia, να δείτε ότι είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου η πόλη. Στην πόλη που έχτισε ο Μέγας Αλέξανδρος, εκεί στο Αφγανιστάν, το τελευταίο κομμάτι που έφτασε, γεωγραφικά πηγαίνοντας, είναι το Μπαγκράμ. Εκεί είναι η βάση των Αμερικανών. Τώρα κάτι Μέγας Αλέξανδρος, τι θέλει να πει ο ποιητής εδώ? Γιατί μου πες για τη Ρόδο. Χτυπάω τώρα το κουδούνι, τα πνευματικά, τα διάφορα. Θυμίσω και τον Παπούλη, τον Αγράφων. Ο Παπούλης έλεγε ότι των πνευματικών δυνάμεων ηγείται ο Μέγας Αλέξανδρος. Συνέχεια μας το έλεγε αυτό. Δεν ήταν μία φορά και δύο. Συνέχεια. Και υπήρχε τώρα, και θα σου πω και κάτι άλλο, μια και πήγαμε στο Αφγανιστάν και εκεί στην περιοχή, να πάμε και στο Ισραήλ λίγο με το Ιράν τι γίνεται, γιατί δεν έχει ησυχάσει το θέμα. Και υπάρχει και να φέρω μια προφητεία μέσα σε εισαγωγικά, τη ρίση ενός γέροντα. Είδε το Ισραήλ να έχει τα θεμέλια, να βγαίνουν στο Ισραήλ τα θεμέλια που ήταν από τον αυτοκράτορα Τιτό. Και λέει ο γέροντας, είδε ότι θα χτυπηθεί από κράτος που δεν το περιμένει. Εδώ Διονύση, δεν μπορούμε να τα δούμε εμείς, γιατί είναι πνευματικά θέματα. Αλλά ξέρουμε μόνο ότι εκεί δεν θα μείνει τίποτα κολυμπηθρόξυλο. Αυτό ακριβώς. Τίποτα δεν θα μείνει. Τίποτα. Θα πέσουν και πυρηνικά εκεί. Αλλά για να κλείσω λίγο το θέμα της Βενεζουέλας, λοιπόν, Αμερική, το θέμα της βάσης του Μπαγκράμ που το θυμήθηκαν μετά από τόσα χρόνια, γιατί πήραν τα στρατεύματα οι Αμερικοί. Ξέρεις γιατί? Γιατί λένε, αφού πάμε μέχρι το 25 να γίνει ο παγκόσμιος πόλεμος, τώρα πηγαίνουμε στο δαιμονικό κομμάτι, έτσι, των παγανιστών. Σου λέει, μην κόβουμε και τον Πούτιν να κατεβαίνει κάτω, να πηγαίνει και πιο γρήγορα. Καταλαβαίνεις? Ναι. Φεύγουμε εμείς, να περνάνε οι άλλοι. Ανοίξαν τους δρόμους, φύγαν. Ξέρεις πόσες βάσεις κλείσαν στην Μέση Ανατολή και εκεί, στην Άπο Ανατολή? 100 βάσεις. Στο Ιράκ. Παντού, 100 βάσεις περίπου είναι. Θα μου πεις όλες, σχεδόν όλες. Μείναν επιλεκτικά, κράτησαν κάποιες για να έχουν ένα έλεγχο στην περιοχή. Είναι φοβερό. Δεν είναι 100, είναι κάπου 30 με 40, αλλά τρόπος του λέγει, δηλαδή όλες να τις κλείναν. Άραγε λοιπόν, για να κρατάμε τον κόσμο σε συγχρονισμό φόβου και να τον προετοιμάζουμε το παγκόσμιο popolo που θα δουν τα μανιτάρια να ξεφυτρώνουν σε 20-25 χώρες που έχει πει και ο γέροντας ο Βαδενός. Εδώ ένα πράγμα που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι η Αμερική χθες και προχθές έγινε ένα σημαντικότατο, ένα ακραίο γεγονός,
αντίστοιχο ό,τι έγινε με το Μητσοτάκη και τον Ερντογάν, έγινε και ένα ακραίο γεγονός μεταξύ έμεσο Πούτιν, Τραμπ σε σχέση με την Ουκρανία. Τι έγινε? Όλα αυτά στον ΟΗΕ. Και όλα αυτά βγαίνουν από την ομιλία που έκανε ο Τραμπ στον ΟΗΕ. Λοιπόν, τι είπε? Και μετά έκανε και κάποιες άλλες δηλώσεις. Κάνει στροφή στο ουκρανικό. Στροφή. Δηλαδή από χτες λέει θα στηρίξω την Ουκρανία, θα της δώσω εκείνο, θα κάνω τ' άλλο. Ενώ μέχρι τώρα έλεγε δεν κάνω, δεν στέλνω, δεν κάνω, δεν φτιάχνω. Τώρα λέει ψόφιο πρόβατο είναι η Ρωσία. Την είπε. Δεν είπε έτσι, είπε άλλη χειρότερη έκφραση. Ψόφιο πρόβατο. Τίποτα δηλαδή δεν είναι. Μέχρι χτες ήταν αγκαλιές, όπως γράφαμε εμείς, ότι θα έρθει η ώρα να εμφανιστεί ο προβατόσχημος, θα βγει. Έβγαλε την προβατό και φαίνεται ο λύκος τώρα, ο Τραμπ. Δηλαδή ο μπροστινός, ο εκλεκτός των εκλεκτών, των διαβολοεκλεκτών που έρχεται, αυτόν που περιμένουν, αλλά δεν είναι τώρα. Τώρα θα ο Άγιος Βασιλέας Ιωάννης. Λοιπόν. Δίνει και τις προθεσμίες όμως. Λέει σε 60 μέρες θα σας πω. Είναι το 6 πάντα έπρεπε να είναι σε 66 μέρες, 6 ώρες και 6 δευτερόλεπτα για να τον καταλάβουμε καλύτερα. Όλα 6 είναι. Λοιπόν, και τον Κέρκ στα 60 μέτρα τον πυροβόλησαν. Τέλος πάντων, γελάω τώρα γιατί είναι φοβερά αυτά τα οποία διαβάζω από τα αποκρυφιστικά. Γιατί άμα δεν ξέρεις τα αποκρυφιστικά, εντάξει, πας σφαγή. Λοιπόν, σημαντική στροφή χθες. Τι σημαίνει αυτό? Ο Τραμπ τράβηξε πίσω ό,τι είχε πει σε σχέση με τη Ρωσία, τράβηξε πίσω ό,τι είχε πει σε σχέση με τον Ζελένσκι και βγήκε ο Ζελένσκι και λέει τώρα, λέει, από χτες εμένα, λέει, ο Τραμπ με αγαπάει πιο πολύ πια από τον Πούτιν. Δήλωσε. Το καταλαβαίνεις τώρα? Γιατί αφορούσε γυναικεία? Ξέρω, είναι αυτά οι χωροί γνωστοί που κάνανε ο διασκεδαστής. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει, Διονύση? Σημαίνει ότι όντως πάμε σε ένα Νοέμβριο δύσκολο. Γιατί το Νοέμβριο τον βλέπω παντού. Ακόμα και για τον προσωπικό αριθμό 5 Νοεμβρίου τον πήγαν. Ή το βόδι στο χωράφι. Ναι, το Νοέμβριο πέρα από τα πνευματικά βλέπω σύγκληση των πάντων στο Νοέμβριο. Δεν ξέρω τι. Το βλέπω. Αν τους βγει θέλουν να κάνουν κάτι θα το δούμε. Αν δεν το δούμε δεν τους βγει και δεν ξέρω. Ή άλλαξαν σχέδια ή δεν ξέρω. Ή εμείς καταλάβαμε λάθος και συγγνώμη. Λοιπόν, όλοι λένε για το 25 ότι κάτι θα γίνει. Ναι, μα το έχει πει ο Τραμπ. Αυτό που είπε πριν. Που είπες. Αυτό το νοούσε μέσα στο 25. Το έχουν πει κι άλλοι. Δεν είναι, δηλαδή, δεν είναι δικά μας εμείς. Αυτά που λέει ο Ηλίας ο Καλιάς, τίποτα είναι δικό μου. Απλά σας τα παίρνω από πηγές που δεν είναι ο Ιδιών Νικολάδης της τηλεόρασης. Είναι οι πηγές αυτές που είναι η πραγματικότητα. Είναι και τυχαίο ότι μέχρι τις 5 Νοεμβρίου έβαλε τον προσωπικό αριθμό εκεί ο άλλος. Όχι, δεν έβαλε. Θα πρέπει να το πούμε αυτό γιατί μου είπανε πολύ να το πούμε. Θα πάμε για το ναι, ωραία. Τι βλέπω λοιπόν, Διονύση, Τραμπ και Ουκρανία? Τι βλέπω? Ότι αυτή η στροφή, επαγωγικά τη βλέπω, όχι. Τι σημαίνει δηλαδή? Σημαίνει ότι αν κάνεις τη στροφή μέσα Σεπτεμβρίου και αρχίζεις και δίνεις τα όπλα, επανέρχεσαι δηλαδή και θες να ισχυροποιήσεις, γιατί είπε θέλω να ξαναγίνει παλιά στα όρια, να έρθει ο Τραμπ της Ουκρανίας στα παλιά όρια του 91. Τι είπε? Έτσι, δημόσια. Θέλω, λέει, να επιστρέψει η Ουκρανία στα παλιά της όρια. Άρα θέλει και την Κριμαία. Όλα τα θέλει. Τι σημαίνει αυτό? Τι λέγαμε πριν? Το ΝΑΤΟ ετοιμάζεται, ο Τραμπ ετοιμάζεται, έδωσε και την ευλογία του δηλαδή χτες στον άλλο να πει ότι εμένα με αγαπάει περισσότερο στο διασκεδαστή και για πυρήμιχθή του. Δεν θα πω πολλά σε αυτό γιατί επειδή ο κόσμος καταλαβαίνει ο πόλεμος από το 22 Φλεβάρι που εξελίσσεται, κάποια στιγμή δεν μπορεί να μην εξελιχθεί σε παγκόσμιο, άσχετα αν αυτό τώρα θα είναι η πρώτη πινελιά του Καλίνιγκραντ ή μπορεί να ρίξουν μια ψευτοβόμβα βρώμικη γιατί τώρα αφόσον η Αμερική βοηθάει επίσημα δηλαδή, είπε ψωρορωσία από τη μία μεριά. Υπάρχει περίπτωση να ρίξει το ΝΑΤΟ βόμβα πυρηνική στη Στοκχόλμη και να κατηγορήσει τη Ρωσία? Ναι, μπορεί, βεβαίως. Υπάρχει και αυτό το σενάριο. Φυσικά και υπάρχει. Αυτό είναι το πιο απλό. Μπορεί να εννοούσε τίποτε τέτοιο Τραμπ όταν είπε αυτό. Γιατί, πού είναι το δύσκολο? Γιατί τους έχουν ενημερώσει. Είναι πρόσθεση και μένα μου το δώσουν το κάνω.
Ναι. Άμα αρκεί να μου δώσω κάποια λεπτά παραπάνω για να μπορώ να πληρώσω τα εισιτήρια να πηγαίνω στα ταξίδια. Δεν ξέρω, γιατί στη Στοκχόλμη. Είναι απλό θέμα. Στο Χόλμη έχουν φτιάξει καταφύγια, μοιράσανε φυλάδια για τον πυρήνα. Δηλαδή την έχουν στοχεύσει ήδη. Γελάω γιατί μέσα μου κλαίω βαθιά. Και δεν το έκανε ο Πούτιν να πει ότι στοχεύω τη Στοκχόλμη. Το κάνουν αυτοί, ότι αυτοί κάνουν την προετοιμασία. Εννοείται. Γι' αυτό σκέφτομαι, λέω, μήπως ρίξουν αυτοί κανένα πυρηνικό εκεί. Μπορεί μία τέτοια προβοκάτσια να είναι η αρχή του Τρίτου Παγκοσμίου Πυρηνικού Πολέμου. Γιατί άμα είναι πυρηνική βόμβα, είναι πυρηνικός πόλεμος. Δεν το συζητάμε. Πριν είπα για βρώμικη βόμβα, όπου το ίδιο το σχάσιμο υλικό το σκάνει και κάνει μικρή ζημιά. Κάνει μια πυρηνική βόμβα στο 5% τη ζημιά. Αυτό άμα πέσει μετά θα μπορούν με τα μέσα που διαθέτουν, τα μέσα εξαπάτησης, να πούνε να η Ρωσία ρίξε εκεί, προκάλεσε η Ρωσία, πάμε σε πόλεμο για τη Ρωσία. Μια χαρά μου το είπες. Αυτό είναι πολύ ωραίο σενάριο. Η Ρωσία το έκανε. Ναι. Μα αφού σε λίγο δεν θα υπάρχουν 4,5 δις λέμε, ποιος θα το παραπονεθεί? Γι' αυτό κάνουν τώρα όλα τα έσχη. Αφού σου λέει δεν θα υπάρχουν τα γκόιμ, τα δίποδα ζώα θα τα φάμε λάχανο. Έχουμε βάλει αυτά, το 70% έχει κάνει, βάλε και τα άλλα, βάλε και τα γεωφυσικά. Να βγούμε το αποτέλεσμα, τι αχταρμάς θα βγει στο πες μου στο τέλος, τι θα μείνει, πες μου. Και υπάρχει, να το γυρίσουμε και λίγο στα πνευματικά, στον προσωπικό αριθμό. Έχουν βάλει στόχαστρο, είπες ότι η Ελλάδα, και είναι σωστό αυτό, είναι η πνευματική υπερδύναμη, απέχει πάρα πολύ από τις άλλες, στον κόσμο, στον πλανήτη. Την έχουν βάλει στόχο και βλέπεις ότι ρίχνουν τον προσωπικό αριθμό. Θέλεις να κάνουμε... Ναι, ωραία, πάμε προσωπικό, γιατί μου είχες πει να μιλήσουμε για το Ισραήλ με το Ιράν. Θα μιλήσουμε για το Ισραήλ, θα το κλείσουμε. Επειδή μου τον έφερες και το σημείωσα. Πάμε, μια και είπες να το κλείσουμε τώρα. Ναι, πολύ ωραία. Επειδή είπα ότι θα έχουν τα εμφυτεύματα. Ναι. Και τα εμφυτεύματα τώρα τα κανονίζουν. Στην Ελλάδα, επειδή είναι πνευματική δύναμη, θέλει να μην σηκώσει κεφάλι. Όχι, αυτό είναι φοβερό. Αυτό με έχει συγκλονίσει πιο πολύ απ' όλα. Τώρα πήγε στο θέμα το οποίο πάντα έψαχνα, ας πούμε, τι υπάρχει πάνω στον Παράδεισο, και έψαχνα να βρω Αγίους να μου πούν. Αυτοί που πήγαν. Εδώ ήθελα πάντα να δω γιατί λέγανε στον ουρανό, και εξομολογούμε τώρα. Λέει, στον ουρανό δεν θα μιλάμε, θα στέλνουμε αρχεία. Είχα διαβάσει Αγίους. Λέω, πώς γίνεται αυτό? Το έχει πει και ο πατήρ Βλέπω. Δεν θα μιλάμε εκεί. Και θα πηγαίνεις, όπως λέει ο Άγιος Πορφύριος, στην άλλη άκρη του κόσμου τη σκέψη. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Και μια μέρα βλέπω μια εκπομπή. Όχι εκπομπή, στο TikTok. Βλέπω το Μάσκ. Και λέει ο Μάσκ, μιλάει ο ίδιος. Όχι φτιαχτό, τεχνητή νοημοσύνη, ο ίδιος. Και λέει, με αυτά τα εμφυτεύματα και άλλα εμφυτεύματα κλπ. Και το ανέπτυξε το θέμα. Και λέει, δεν θα χρειάζεται να μιλάμε, θα στέλνουμε αρχεία. Μη χάσετε μαζί με το στήλο Ορθοδοξίας, που κυκλοφορεί 9 Αυγούστου. Προσωπικός αριθμός, το προσφράγισμα του θηρίου. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τον προσωπικό αριθμό που επιχειρούν δήθεν για λόγους διευκόλυνσης να επιβάλλουν έτσι θελικά οι κυβερνώντες. Τι επιδιώκουν με τον προσωπικό αριθμό και που αποσκοπούν να μας οδηγήσουν, τι αναφέρουν παλιοί και σύγχρονοι Άγιοι. Γιατί οι χριστιανοί δεν πρέπει να τον πάρουν. Ένα βιβλίο απαραίτητο για κάθε χριστιανό που αναζητά διακαώς τις απαντήσεις που επιμελώς του κρύβουν. Μία νέα μεγάλη προσφορά των εκδόσεων Αγαθός Λόγος και του Στήλου Ορθοδοξίας. Δηλαδή αυτό που γίνεται στον ουρανό. Μιμούνται τον ουρανό. Όταν το είδα αυτό. Ο διάβολος αυτό θέλει να κάνει. Όταν το είδα αυτό και έπρεπε να απαντήσει στη γη για αυτά που είναι για τον ουρανό και τις μιμήσεις, και επειδή ότι είναι πάνω και είναι κάτω, ξέρουμε τώρα άλλα θέματα, τα πνευματικά. Εκεί άρχισαν, λέω, τα εμφυτεύματα και άρχισαν να ψάχνω μανιωδώς πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Πώς δηλαδή. Να σου το πω εγώ πιο απλά. Ναι. Κάνεις την προσευχή σου και λες, Άγιε Χαράλαμπε, το σκέφτεσαι μέσα. Το σκέφτεσαι. Ο Άγιος Χαράλαμπος ανταποκρίνεται. Πώς το έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Εδώ. Ανάβεις ένα φωτάκι εδώ, ενεργοποιείς κάτι στον ουρανό. Ένα άρθρο το οποίο είχα κάνει και έκανε μπαμ. Συγγνώμη που αναφέρομαι τώρα, αλλά γιατί κάποιοι που με παρακολουθούν, για να βοηθήσω και συγχωρέστε με που δεν θέλω να λέω για μένα τίποτα, τυποτένιος είμαι. Λοιπόν, δηλαδή τυποτένιος. Ο τελευταίος από όλους. Είναι σε εκείνο το άρθρο απαντούσα αυτό το θέμα. Γιατί τώρα πώς να το μαζέψω ολόκληρο. Λοιπόν, συμπέρασμα θα πάω. Συμπέρασμα, γιατί αυτό το θέμα είναι πολύ μεγάλο.
Τι βρήκα? Βρήκα τώρα, τελευταίο μήνα, και μάλιστα το είχα βάλει και σε μία σελίδα προσεκτικά, γιατί ο κόσμος δεν το πιστέψει αυτό. Είδα ανθρώπους, είδα βίντεο να μιλάνε δύο άνθρωποι με συσκευές και να συνεννοούνται κανονικά. Άκουσε τι είπα τώρα? Υπάρχουν δύο εταιρείες που έχουν εξελίξει να βάλεις συσκευή εμείς οι δύο, να σκέπτεσαι, να σε ακούω, να σου μιλάω, να με ακούς και να βλέπεις να γράφουν τι είπε ένας στον άλλον. Βέβαια αυτό είναι το τελευταίο που είδα, αλλά είδα άλλα που είναι απολύτως, αυτό είναι, μπορεί να είναι και λίγο να με θέλουν να με κοροϊδέψουν. Έχουμε και ρομπότ υπουργούς τώρα. Ναι. Εδώ μπορεί να μας θέλουν να μας κοροϊδέψουν λίγο και ο κόσμος να το δει λίγο χαλαρά. Απλά το είπα έτσι για να μπορέσω να το τραβήξω για θέμα συνεννόησης στην κουβέντα. Εδώ όμως τι γίνεται, Διονύση? Εδώ, όπως οι Άγιοι μίλησαν για τον Αιθέρα, που έγραψα το κείμενο αυτό για τον Αιθέρα, πώς δηλαδή, και έβαλα 7 Αγίους 8 που μιλάνε για τον Αιθέρα, και το πάτησα πάνω στο μεγαλύτερο επιστήμονα, το Σέρβο, ο οποίος ο πατέρας του ήταν παπάς, τον Νίκολα Τέσλα. Πάτησα δηλαδή στα λόγια του Τέσλα και έβαλα τα λόγια του ιδίου του Νίκολα Τέσλα, που ήταν παπάς, ο πατέρας του ήταν παπάς, ορθόδοξος. Και τι βρήκα? Με βεβαιότητα βρήκα, γιατί το τελευταίο το παράδειγμα μπορεί να ήταν λίγο πλασματικό, γιατί και εμένα μου λέει τώρα είναι δυνατόν αυτό. Αλλά όμως βρήκα με βεβαιότητα άλλα βίντεο όπου αυτό γίνεται σε πρωτογενή βαθμό, δηλαδή και σε πρωτόλιο επίπεδο, σε δοκιμαστικό επίπεδο, και είναι περίπου 80 Διονύση% αληθινό. Δηλαδή είδα τεστ, αυτό που λες, αληθινή επικοινωνία, χωρίς να επικοινωνούν οι άνθρωποι με λόγια. Να σου το πω διαφορετικά. Σου έχει τύχει να κάνεις μια σκέψη και ο άνθρωπος που είναι δίπλα να σου πιάσει τη σκέψη και να σου δίνει απάντηση? Ναι, μα αυτό... Λοιπόν, σου έχει τύχει να σκέφτεσαι ότι δεν έχει τηλεφωνήσει ο τάδε συγγενής μου και στο επόμενο λεπτό να σε παίρνει? Γιατί είναι αυτό? Είναι μεταφορά σκέψη, το λένε τηλεπάθεια. Δεν είναι έτσι. Όχι, είναι αυτό. Είναι Θεού αυτό. Αυτό ακριβώς είναι ο αιθέρας που λένε οι Άγιοι. Οι Άγιοι λένε ότι ο αιθέρας είναι τέτοιο υλικό πνευματικό που έχει αντανάκλαση στο κοσμικό. Να το πούμε και ένα βήμα πνευματικά πιο πέρα. Τι είπε ο Χριστός? Όταν εγώ και εσύ συμφωνούμε σε όλα τα θέματα, τότε είναι ο πατέρας μου, λέει ο ουράνιος, θα σας κάνει τα πάντα. Πότε συμφωνεί ο άνθρωπος ο ένας με τον άλλον? Όταν ενωθεί με το Θεό. Άκουσέ με να σου πω. Οι άνθρωποι πρέπει να καταλάβουν τώρα, αφού το πας προς τα εκεί, ένα λεπτό και το κλείνουμε για να πάμε στο προσωπικό ρυθμό που ήθελες, γιατί δεν θα προλάβουμε τώρα, μας κυνηγάει και το ρολόι. Οι άνθρωποι πρέπει να καταλάβουν ότι εμείς οι άνθρωποι είμαστε σαν ένα κινητό. Δηλαδή ο άνθρωπος να τον φανταστούν σαν ένα κινητό, ουράνιο κινητό βέβαια κατασκεύασμα που είμαστε, το πιο τέλειο και αντί να είναι, ξέρω εγώ, το 19 ας πούμε, τελευταία κινητά που έχει, ας πούμε, λανσάρει όλη η παγκόσμια βιομηχανία, αυτό είναι 1 δισεκατομμύριο 19. Ναι. Δηλαδή εμείς είμαστε 1 δισεκατομμύριο 19 τεχνολογία. Οπότε όλα, ο Χριστός δηλαδή μπορεί μέσα από τα μάτια μας να βλέπει. Βλέπουμε εμείς. Πώς δεν βλέπουμε το κινητό? Αν βάλεις το κινητό, δεν μπορώ να δείχνω στο Σικάγο. Δεν μπορώ. Κάμερα, ναι. Ό,τι κάνει το κινητό δεν μπορεί να το κάνει. Δεν μας ακούει το κινητό. Ό,τι κάνει το κινητό λαμβάνει μηνύματα λόγου, λαμβάνει μηνύματα βίντεο κλπ. Φαντάσου τώρα τι άλλο κάνει. Δηλαδή με τον αιθέρα που είναι άλλο. Εκείνη είναι ο ουρανοοτέ. Ο αιθέρας είναι της ουρανοοτέ. Και εδώ είναι αυτά που ξέρουμε, της Κοσμοτέ και των άλλων των εταιριών. Αλλά τα αφήνουμε αυτό. Πάμε στον προσωπικό αριθμό. Γιατί εδώ είναι λίγο σοβαρό το θέμα και έχουμε αφήσει και το Ισραήλ πίσω. πίσω. Βάλανε πρώτα την εκκλησία, δεν είναι τυχαίο. Κάλεσε ο Μητσοτάκης τον Ιερώνυμο μία μέρα πριν συνεδριάσει η Σύνοδος. Ναι. Το θυμάσαι. Ναι. Μία μέρα πριν, μία ή 2 μέρες. Ναι. Και του έβαλε όρο, να το πούμε έτσι. Του είπε, θα πεις υπέρ του προσωπικού αριθμού. Αλλιώς, κοίταξε, αλλιώς ξέρεις τι του είπε? Κουνιέται ο φάκελος. Άκουσε να δεις. Εγώ έτσι το καταλαβαίνω. Ναι. Άκουσε, θα μου δώσει λίγο χρόνο εδώ, γιατί έχω μέσα μου λίγο, έχω 15.000 αρχεία και πρέπει να βγάλω 4.
Προσωπικός αριθμός. Επειδή μπαίνει το ζήτημα, ο κόσμος θέλει κάτι πρακτικό. Γιατί τα άλλα που λέω είναι παγκόσμιο, και θα πάμε στο πρακτικό, να περιμένετε αυτό και αυτό. Ο κόσμος θέλει το πρακτικό. Επειδή φοβούνται τον προσωπικό αριθμό. Ο προσωπικός αριθμός είναι το σοβαρότερο θέμα που έχει υπάρξει ποτέ στην Ελλάδα και θα υπάρξει μέχρι να έρθει ο τελικός αντίχριστος. Ο τελικός αντίχριστος θα είναι το μόνο που θα ξεπεράσει αυτό που ζούμε σήμερα. Τέρμα. Και επειδή την Ελλάδα είναι η παγκόσμια πνευματική υπερδύναμη και θέλουν να την πατήσουν κάτω, έχουν στήσει τον προσωπικό αριθμό συν όλα τα άλλα, θα μου επιτρέψει, μην διακόψεις τώρα, σε κλιπαρώ, για να χτίσουν αυτό το οποίο έχουν στο μυαλό. Θέλουν να συντριβεί η Ελλάδα πνευματικά. Θέλουν τη συντριβή. Διότι δεν μπορεί ο σατανάς 5 Αγίους Πατέρες μέσα σε σπηλιές του Άγιο Όρος να προσεύχονται, να τους τα βάλει μαζί τους. Τέρμα. Χάνει και το ξέρει. Και όπως είπε ο πατήρ Βασίλειος, το έχει γράψει σε βιβλίο, είπε, όταν τον ρώτησε γιατί θέλει να γίνει ο παγκόσμιος πόλεμος, γιατί εμφανίστηκε στο τραπέζι ο σατανάς και είπε, εάν είναι μέχρι 500 εκατομμύρια, στην πενταρχία το λέει αυτό, το έχουμε γράψει στο βιβλίο. Λέει στην πενταρχία, αν είναι μέχρι 500 εκατομμύρια, πατήρ Βασίλειος Καυσοκαλβίτης, μπορώ, λέει, να τους φέρνω βόλτα. Εγώ, λέει, τα κανονίζω όλα. Άντε μέχρι 1 δις. Αλλά πρέπει, λέει, να εξαλείψετε τους άλλους. Ή που έξω από εδώ στην πενταρχία. Καταλαβαίνεις τώρα το πνευματικό. Μπράβο. Και εμείς έχουμε έναν ευλογημένο αόρατο ασκητή που έγινε ορατός για να βοηθήσει εμάς αυτή τη στιγμή και όσοι πιστεύουν. Το πράγμα αυτό είναι δύσκολο που λέμε. Δεν είναι, τα μαθήματα δικά μας εδώ μέσα είναι μεταπτυχιακό. Μεταδιδακτορικό είναι πολλά. Πρόσεξε τώρα εδώ. Οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη μεγαλύτερη δυναμική στροφορμή σε πνευματικό επίπεδο που βρέθηκε η πατρίδα. Γιατί από τη μία μεριά η ιεραρχία, έτσι, έχει γίνει ιερατείο και δεν βοηθάει τον κόσμο, και βγήκε ένας που είναι στη θέση του μεγάλου Αγίου Επισκόπου Αυγουστίνου Καντιώτη και βγήκε εντάξει, να πάρει ευχή, να πάρει. Δεν κάθονται να μιλάνε τίποτα. Μη λες τίποτα, ρε παππούλη, κάτσε. Είναι ανάγκη να τον βάλεις τον άλλον. Μη λες, ρε παππουλάκο μου. Μη λες. Ναι, μα μη λες τίποτα. Άστο τον Κοσμάκο. Πώς θα τα πάρει αυτά. Θα τον πάρει. Τι έχει πει ο πατήρ από το Παναγιώτης, ο ασκητής των Αγράφων. Θα μπαίνουν στην Αγία Τράπεζα και θα καίνε τα ράσα. Ναι. Ετοιμάζονται γι' αυτό. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα, θέλω λίγο, δώσ' μου λίγο χρόνο, γιατί εδώ είναι τρομακτικό το θέμα, δεν μπορώ να το φέρω στο μυαλό μου. Πάω λοιπόν ξανά από την αρχή. Έχουμε εδώ ένα δεδομένο, ότι η Εκκλησία δεν υπάρχει για αυτό το ζήτημα, δεν μας βοηθάει με τίποτα, μας πάει στο αντίθετο. Δεν έχει ο κόσμος ένα απάγγιο. Έχει μείνει δηλαδή με 5 ανθρώπους κοντά του που πιστεύει, κάποιους πνευματικούς, γιατί δυστυχώς πάρα πολλοί ιερείς, ένας αριθμός είναι. Πήγαν και τον πήραν. Ναι. Εμείς, το βιβλίο που βγήκε το ένθετο με 88 σελίδες κιόλας, το ένθετο ή τον προσωπικό αριθμό, είπαμε πολλά. Εκεί τα είπαμε όλα. Δηλαδή σχεδόν όλα. Τώρα που θέλω να συγκλίνω, σε παρακαλώ. Λέει ο κόσμος. Ωραία. Πώς θα αποφύγω να πάρω τον προσωπικό αριθμό. Απάντηση. Δεν θα μπεις ποτέ πουθενά και να κάνεις αποδοχή του αριθμού αυτού. Ακόμα και να στο στείλουν. Πρόσεξε εδώ. Τώρα εδώ μην με διακόψεις καθόλου. Τους αριθμούς τους έχουν έτοιμους. Πρόσεξε τι σου λέω τώρα. Δίνεις έναν αλγόριθμο και όλους φτιάχνεις. Σε όλους τους Έλληνες πάει στο τάξης. Πάει στο τάξης γιατί εκεί πληρώνομαι. Εκεί πληρώνω. Άρα έχω την καλύτερη λίστα. Θα πάω στο τάξης λοιπόν, θα πάρω τα στοιχεία και εκεί στα στοιχεία που ξέρω των φορολογουμένων, και έχω κάνει τους αρκετούς ελέγχους διασταυρώσεις, αν και έχουν κάνει το 25% βγαίνει λάθη ακόμα, και θα βάλω τον προσωπικό αριθμό εγώ. Δηλαδή θα δώσω εντολή και βγαίνει ο προσωπικός αριθμός όλων μας. Είναι έτοιμοι. Είναι εύκολο αυτό να γίνει, να αποδοθεί. Σαν λίστα, όχι να δοθεί, να γραφτεί δηλαδή. Τώρα οι άνθρωποι αυτοί θέλουν αυτόν τον αριθμό που έχουν ετοιμάσει να μου τον εδώκουν.
Αλλά όμως θέλουν δύο προϋποθέσεις. Προτιμούν να πας μόνος σου, να μπεις μέσα, να τα κάνεις μόνος σου και να κάνεις αποδοχή. Όπως λέει, θέλεις υγιείς γενέστε. Θέλεις να πάρεις τον προσωπικό αριθμό για να είσαι εσύ. Δηλαδή, αυτός που λες το ναι. Πάω παρακάτω τώρα. Δυσκολεύει τρομερά το θέμα εδώ. Εάν μου τον δώσει εμένα τον αριθμό και κάνω αποδοχή, που μου έχει προετοιμάσει τον αριθμό αυτό, γι' αυτό λέει 5 Νοεμβρίου, ταχέτημα. Τι θα κάνω? Θα τον κάνω αποδοχή αυτόν γιατί είναι υποχρεωτικός, ή θα με αναγκάσει με άλλους τρόπους? Και εδώ πάμε τώρα και γίνεται της καταστροφής πια. Πρώτο σενάριο. Όταν αγοράζαν τις τράπεζες και γίναν όλες συστημικές, αυτοί ξέραν, γιατί ήμουν στα πράγματα τα δημόσια και έλεγα, γιατί πουλάμε τόσο πολύ ρε παιδιά? Αυτοί θέλουν να πάρουν τις τράπεζες γιατί ξέρουν ότι όταν θα έρθει το 25, αυτοί τους αριθμούς έχουν έτοιμους και το νομοσχέδιο πριν 5 χρόνια. Αλλά τώρα το βάλαν. Γιατί τώρα το βάλαν? Γιατί τώρα πλησιάζουν στα πυρηνικά. Αυτοί δεν θέλαν να βιαστούν. Από το 86 το γλεντάνε, από τον Κουτσόγιοργα. Πρόσεξε τώρα, θα σου πω, αυτά είναι πολύ σοβαρά. Αλλά αυτά είναι απόλυτα βέβαια, επειδή είναι ιστορικά γεγονότα και δεδομένα. Δεν μπορεί να πεις ότι ξεκίνησε ο αριθμός του 86 με τον Κουτσόγιοργα κλπ. Και τα έχουν έτοιμα. Ξέρω ότι μπορούν να τα έχουν έτοιμα. Ειδικά με τεχνητή νοημοσύνη. Αλλά το θέμα είναι πώς θα στον δώσω εσύ να τον θέλεις ή να σε εκβιάσω εσύ να τον θέλεις. Στη συνένεση θέλουν. Ναι, συνένεση. Περίμενε λίγο εδώ τώρα. Λέει λοιπόν, και το κάνω στο Βιετνάμ με 86 εκατομμύρια αριθμούς. Λέει, η πενταρχία που φτιάξε το νομοσχέδιο και η πενταρχία ελέγχει το κράτος, ελέγχει όλα αυτά του τάξης, τα έχει τα στοιχεία και έχει και άλλα, έχει και τις τράπεζες δικές τους. Και ξέρεις τι θα πει? Αυτό τώρα είναι το μαρτύριο που ίσως έρθει. Θα πει, η τράπεζα η ίδια για δικούς της λόγους διασφάλισης της εταιρείας παίρνει μια απόφαση και λέει ότι χωρίς αριθμό προσωπικό δεν μπορώ να κάνω συναλλαγές. Αυτό έκανε στο Βιετνάμ και το έκανε σε άλλες 15 χώρες. Βγήκε ο Στάρμερ, η Αγγλία, που είχε απορρίψει 15 χρόνια πριν, είχε απορρίψει τον προσωπικό αριθμό και λέει, επειδή λέει πέρασαν μετανάστες στη μάχη, 1000 άτομα κλπ, με μάλωσε ο Μακρόν, πρέπει να βάλω προσωπικό αριθμό, ούτως ώστε να μπορώ να κόψω τους μετανάστες έξω. Τι είπες ρε άνθρωπε του Θεού? Το αλνούθευε έτσι. Δηλαδή τώρα πρόσεξε, στην Αγγλία με το έτσι θέλω, με μία δικαιολογία της πλάκας, και τώρα 28-29 του μηνός είναι να περάσουν νομοσχέδιο για υποχρεωτικό τον προσωπικό αριθμό στην Αγγλία. Σιγά τώρα θα δώσει λογαριασμό η πενταρχία, μέχρι τον πρωθυπουργό τους έχεις όλους. Και άμα δεν ακούει ο πρωθυπουργός, τον διώχνεις για πλάκα. Για πλάκα. Εδώ Κενεντάδες φάγαν, Αβραάμ Λίνκολν φάγαν για έτσι. Ήθελε ο Κέννεντι να πάρει την τράπεζα πίσω που είχαν πάρει με κόπο από το 23 Δεκεμβρίου του 1913, την πάρεις πίσω. Τι λες ρε Κενεντάκο? Άιντε, γύρισε ο οδηγός, νταμ και τον φάγαν 11 του 63. Η μέρα σατανά, 11-11, είναι 9-11 κλπ. Άμα ήξερε ο άλλος όσα ξέρω θα έλεγε, ρε Παναγία μου, τίποτα δεν κάνουν χωρίς αριθμό αυτοί. Πρόσεξε. Τι θα κάνουν λοιπόν τώρα, που μπαίνουμε στο μεγάλο τρόμο 1, ότι θα πούν με τους αριθμούς της τραπέζης εδώ ότι δεν μπορείς, θα πει η τράπεζα, δεν σε πληρώνω, πρέπει να κάνω έλεγχο μετά τις 5 του μηνός Νοεμβρίου, που είναι νόμος. Ήδη μου έχουν πει άνθρωποι σε μεγάλες εταιρείες, τους στείλαν η εταιρεία, η διεύθυνση προσωπικού και τους λέει, για να μπορέσουμε να σε πληρώνουμε αργότερα, θέλουμε να πας να ξεκινήσεις τη διαδικασία. Τα διάβασα αυτά, έτσι. Για να βγάλεις τον προσωπικό αριθμό. Άμα δεν βγάλεις τον προσωπικό, δεν μπορώ να σε πληρώνω. Λέει, το διάβασα και αυτό. Τι κάνουν λοιπόν τώρα? Λένε, θα τους πατήσουμε πού? Θα έχουμε τη λίστα έτοιμη εμείς από το τάξης και θα χτίσουμε τους αριθμούς και τους έχουμε έτοιμους. Αλλά όμως πρέπει αυτοί να το ζητήσουν. Άσε γιατί τους έχουμε έτοιμους. Γιατί άμα στο στείλω και είναι έτοιμος και κάνεις αποδοχή, εντάξει, το δέχτηκες.
Γιατί έχω βάλει μέσα τον αριθμό το δικό σου, όπως είναι το δεκαψήφιο, το αφημί σου κλπ. Το γράμμα και το αριθμόγραμμα. Μάλιστα. Το δέχτηκες, ωραία. Πρόσεξε. Και δεν θα τους νιάξει αν έχει λάθη μέσα. Σκαλτσίλα τους. Θα τα βρούμε, σου λέει. Θα διορθώσουμε. Πάρε εσύ τον αριθμό και βλέπουμε. Πάρε εσύ τον άλλον στην πλάτη και μια χαρά είμαι. Έτσι κι αλλιώς σε λίγο το Αιγαίο θα τρέμει, οι Τούρκοι θα μπουν. Αυτοί τα ξέρουν τις ημερομηνίες. Τα έχουν γραμμένα κάτω. Γραμμένα κάτω. Οπότε σου λέει, γι' αυτό φέρουν τώρα τον προσωπικό αριθμό. Γι' αυτό το πάνε. Να τα φέρουν το ένα μέσα το άλλο. Να μην καταλαβαίνει ο κόσμος τι του γίνεται. Μάλιστα. Πρόσεξε τώρα εδώ. Τελειώνω σε 2-3 λεπτά, 5 το πολύ. Επειδή είναι τρομακτικό. Έχουμε 5 λεπτά, έχουμε. Ναι. Με τον αριθμό λοιπόν τώρα τι γίνεται. Ετοιμάζουν εμάς όλους και με άλλους τρόπους. Έχουν κάνει ειδικές συνεδρίες και ειδικές τρέχουν προγράμματα προσομοίωσης πάνω από 20 φορές. Και αυτά με την επίβλεψη της BIS, Bank of International Settlements, της Τράπεζας Διεθνών Κανονισμών. Είναι στη Βασιλεία, η έδρα της είναι στη Βασιλεία της Ελβετίας, αποκάλυψη, οι 10 βασιλείες. Αυτό είναι το G10, που θα βγει το μικρό κέρατο της αποκάλυψης το 11 του Ρότσιλντ. Οι βασιλείες στη Βασιλεία, πρόσεχε τι σου λέω, οι 10 βασιλείες που στη Βασιλεία, το G10, της αποκάλυψης. Τώρα πήγα στην αποκάλυψη. Και αυτή είναι η τράπεζα των τραπεζών. Όταν το βράδυ δηλαδή η τράπεζα έχει παραπάνω χρήματα κλπ, δανείζει για να έχουν το ισοζύγια κανονικά, να κλείσουν οι λογαριασμοί. Αυτή λοιπόν η τράπεζα του σατανάδων, των 10 βασιλέων, τα 10 διαδήματα της αποκάλυψης, αυτοί λοιπόν τα έχουν τρέξει τα προγράμματα, είναι όλα έτοιμα. Τι σημαίνει αυτό? Και τα έχουν τρέξει και τράπεζες της Αγγλίας, τράπεζα της Γαλλίας, καθ' αυτό. Δηλαδή οι τράπεζες, οι κρατικές τράπεζες. Αφού η τράπεζα η δική μας, η εθνική, το 94% θυμάμαι όταν ήμουν στα πράγματα και ρώτησα που είναι και λέει το 94% δεν μπορούμε να σου πούμε. Δηλαδή η Ελλάδα είχε το 6, το 94% ήταν το Ρότσιλντ, γιατί το βρήκα από αλλού. Τι είπες? Επίσημα, το έχω το χαρτί, όποιος θέλει το δώσω. 94% η τράπεζα η εθνική. Και δεν είναι η μόνη. Όλες δικές τους είναι. Εδώ έχουν την Αμερική, έχουν της Αμερικής και της Αγγλίας από το 1815. Δεν θα έχουν την ελληνική. Λοιπόν, πού πάμε τώρα, γιατί τα λέω αυτά? Πάμε στον εγκλωβισμό. Και θα πούν τώρα, προσθέτω, θέλουμε από εδώ και πέρα να πάρετε και την κάρτα αυτή, την ευρωπαϊκή, για να μπορείτε να έχετε βοήθεια προς αυτή την κατεύθυνση, να κάνουμε δηλαδή το νέο νόμισμα, το ευρώ, το ψηφιακό. Πάρτε ψηφιακή κάρτα τώρα. Και σε εγκλωβίζει από κάθε μεριά. Δηλαδή, ψηφιακό δεν μπορείς να έχεις, κάρτα δεν μπορείς να έχεις, λογαριασμό πώς θα βγάλεις άμα δεν κάνεις επικαιροποίηση. Αφού σου λέει θέλω τον προσωπικό αριθμό, θα στο ζητάει από τις 5 Νοεμβρίου. Τι θα κάνεις εσύ? Και θα μας δυσκολέψουν πάρα πολύ, Διονύση. Δηλαδή, μπαίνουμε σε μία στροφορμή όπου μπαίνει και ένα άλλο ακόμη. Δεν θέλω να τα μπλέξω πολύ, γιατί θέλω να τα απεμπλέξω τώρα. Θα τα απεμπλέξω. Μπαίνουμε στη στροφορμή όπου πιο φοβάμαι λίγο ακόμη παραπάνω. Φοβάμαι ότι αυτοί οι αθεόφοβοι δεν θα πούνε ότι είναι ο αριθμός 5 Νοεμβρίου υποχρεωτικός. Εάν πάρουν εντολή για να δοκιμάσουν αυτοί, γιατί ξέρουν δεν είναι τα χρόνια του Αντιχρίστου του τελικού, αφού δεν τον έχουν καταρχήν. Αλλά για να δοκιμάσουν να ξέρουν, θα πει παράδειγμα από 1η Ιουνίου ή 1η Ιουλίου, όσοι δεν έχετε τον προσωπικό αριθμό δεν σας δίνουν ούτε μισθούς, το κράτος, ούτε σύνταξη, θα πάρετε ούτε φάρμακα. Και θα ξεκινήσει βέβαια όπως κάνουν πάντα με τα υποζύγια τους ένστολους. Εδώ λοιπόν τα πράγματα θα δυσκολέψουν. Αλλά οι Άγιοι και η δική μου γνώμη, η κοσμική μέσα από αυτά, επειδή ήμουνα στα δημόσια πράγματα και ξέρω πως λειτουργεί ο κανόνας, πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε 3 πράγματα. Ένα, να τους κυνηγάμε παντού. Δηλαδή, ό,τι κάνει η έξοδος, χαρτιά συνέχεια. Ξέρω τι σημαίνει. Όταν ήμουν πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών, όλοι πρέπει να τους κυνηγάμε. Εξώδικο, εσώδικο, τετρασώδικο, οτιδήποτε.
Το Έξοδος, η ομάδα είναι η καλύτερη από όλες που είδα σαν προσπάθεια. Δεν ξέρω τι άνθρωποι κλπ. Τους γνωρίζω βέβαια μερικούς, αλλά ο τρόπος που το χειρίστηκαν είναι ο καλύτερος τρόπος. Δηλαδή πραγματικά τσούζει την κυβέρνηση. Στο λέω γιατί όταν συνεδριάζαμε και ήμουν πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών και έλεγα ρε παιδιά, πώς θα το πάμε εδώ. Μας φωνάζουν εδώ αυτό. Δηλαδή σας λέω από μέσα τώρα. Αυτή τη στιγμή σας δίνω εσωτερική πληροφόρηση. Ναι. Και του κρατάγαμε το θέμα. Λέμε δεν μπορούμε. Του λέγαμε στο λόγο σου, Γιώργο, το πάμε λίγο. Πώς θα τη φορολογήσει στην Εκκλησία, που ήμουν πάντα αντίθετος προσωπικά. Δεν είχε να φορολογηθεί η Εκκλησία και του γλιτώσαμε όλες τις φορές. Λέω δεν μπορούμε τώρα. Πώς θα κάνουμε έτσι. Χωρίς να ξέρω, δεν είχα ζωή πνευματική. Όμως εδώ πρέπει πρώτον όλοι να κινηθούν. Πρέπει να βγουν στους δρόμους και ό,τι είναι εναντίον του προσωπικού αριθμού ή της ταυτότητας να κάνουν ό,τι μπορούν. Είναι ιερό πράγμα αυτό. Και στον δρόμο να βγουν και λοιπά. Τα πάντα. Αυτό είναι το ένα, η μία κατεύθυνση. Η άλλη, οι πατέρες έχουν πολλές πληροφορίες. Και είμαι υποχρεωμένος να το πω τώρα γιατί ξέρω μιλάμε άνθρωπο του Θεού. Δεν βγάζουν στήλο Ορθοδοξίας, δεν βγάζουν στήλο του Ρότσιλντ. Λοιπόν, οι πατέρες τι έχουν πει. Επειδή υπάρχει, από 3-4 παραδείγματα. Ένα, άνθρωπος, πραγματικά γεγονότα, αναγωγή σε Αγίους. Άνθρωπος του Θεού, είναι καθηγητής τώρα αυτός, πήγε στο Άγιο Όρος στην αρχή της δεκαετίας του 90, γιατί ο Παπούλης κοιμήθηκε, ο Άγιος Παΐσιος κοιμήθηκε 12 Ιουλίου του 94. Είχε πάει γύρω στο 91. Αυτή στην ιστορία τη λέει ο ίδιος. Και είναι και καταγεγραμμένη και στο βιβλίο το τελευταίο κομμάτι, στο προσωπικό αριθμό. Αλλά επειδή ο κόσμος δεν τα διαβάζει. Αυτός πήγε και του λέει: έλα εδώ, με το μικρό του όνομα. Έλα εδώ, Κωνσταντίνε, του λέει, τυχαίο του όνομα. Λέει: εσύ, παιδί μου, του λέει, θα τελειώνεις αυτή φοιτητής, θα προχωρήσεις, θα είσαι καθηγητής. Ο πατέρας σου έχει αυτή την επιχείρηση, του είπε. Φτιάχνει αυτά και δυστυχώς του λέει: θα έχεις και ένα παιδί ανάπηρο, άτομο με ειδικές ανάγκες. Όπως και έχει. Και ο πατέρας του έχει την επιχείρηση από τότε. Όταν θα έρθουν τα γεγονότα, παιδί μου, θέλω τα γεγονότα αυτά που συζητάμε αυτή τη στιγμή, την ταυτότητα, του είπε για την ταυτότητα και τον αριθμό. Του κάνει ακριβώς το θέμα που συζητάμε, ακριβώς. Του λέει: μη στεναχωρήθεις, λέει, παιδί μου. Διότι όταν θα έρθει η επιχείρηση του πατέρα θα την κλείσεις, θα κλείσει, λέει, η επιχείρηση. 1 μήνα μετά με 2, ο Θεός θα φέρει τα γεγονότα. Θα σε λυτρώσει ο Χριστός. Μη στεναχωρηθείς που δεν θα έχεις λίγο φαγητό για το παιδί σου, του λέει, επειδή θα είναι άτομο με ειδικές ανάγκες και πείσεις τη γυναίκα σου και τους άλλους και πάρετε τον αριθμό. Στο λέω από τώρα. Ένα το κρατούμενο. Στρατιωτικός. Επειδή τώρα πήγαμε τους καθηγητές δημόσιο, πάμε στρατιωτικός. Αυτός ο στρατιωτικός είναι εν ενεργεία στα ελικόπτερα. Κάποια στιγμή αυτό το πρόσωπο μίλαγε με τον πατέρα Παναγιώτη, τον ασκήτη των Αγράμμων. Τον ξέρω. Ξέρεις ποιος είναι, αφού έχει έρθει εδώ μέσα. Ήθελα να δω πώς θα ευχαριστηθείς που τον θυμηθείς. Και λέει λοιπόν αυτό το πρόσωπο, τι του είπε ο Παπούλης. Αυτό μου του λέει, αυτό μου το έχει πει ο Νίκος από τη Σκύρο τώρα, του πάλι του ξέρεις. Από το Βόλο που είναι στη Σκύρο. Στη Σκόπελο. Εντάξει, ήθελα να το κρύψω. Εκεί, αυτό το νησί. Ο Νικόλας λοιπόν μου είπε την ιστορία αυτή. Χωρίς να το ξέρει ότι θα κάνω εκπομπή. Δηλαδή θα κάνουμε εκπομπή. Και λέει, επειδή είναι φίλοι που μαζί είχαν έρθει εδώ, και του λέει ο Παπούλης, πατήρ Παναγιώτης, άκουσε, λέει, παιδί μου, του λέει, το μικρό του όνομα. Ήταν αυτός που, το περιστατικό που ήταν ο προφήτης Ηλίας, που του βάλε τα λεφτά στο λογαριασμό. Νομίζω το έχουν πει σε άλλη κουβέντα, δεν έχει σημασία. Τώρα, που του είπε ο πατήρ Παναγιώτης, λέει, παιδί μου, ο προφήτης Ηλίας σου βάλε τα λεφτά αυτά στην τράπεζα, που δεν είχε να αγοράσει γάλα για τα παιδιά του. Και του λέει, όταν θα έρθει η ώρα θα έχω πεθάνει, του λέει. Θα σου πούν για τον προσωπικό αριθμό και επειδή είσαι στρατιωτικός θα στεναχωρηθείς πάρα πολύ. Του λέει, έχεις την ευχή μου και όλοι οι στρατιωτικοί να μην πάρετε τον αριθμό. Και όσοι θέλετε, λέει, η χάρις του Θεού θα σας σκεπάσει και σε λίγο καιρό θα σας λυτρώσει ο ίδιος ο Χριστός. Από τα πρόσωπα που ξέρεις. Αυτό... και εμένα συγγνώμη, θα πεις τι θες να πεις. Γιατί τώρα θέλω να κλείσω έτσι. Γιατί σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με υποχρεώνεις. Τι να κάνω, έχω αυτά το χούι. Άνθρωποι που πήγαν και είδαν την κόρη, αυτά τώρα είναι γεγονότα τελευταίου μηνός. Πήγαν και στην Άρτα, στη Γερόντισσα, τη Λαμπρινή, την κόρη της, είναι 100 χρονών. Τη Λαμπρινή Βέτσι, από τα Καλαμόδια. Ναι. Και πήγαν στο χωριό της.
Είπανε η Αγιούλα, στρατιωτική αυτή, οι δυο και οι δύο δημοσίου. Η Αγιούλα λέει, τι θα κάνουμε τώρα, λέει, θα μας δρυμώξουν, λέει, με τον προσωπικό αριθμό. Και λέει, εμένα μου έχει πει η μάνα μου. Πώς τα λένε αυτοί. Τι σου πει η μάνας, λέει ένας, γιατί είναι περιπαίχτης. Λέει, εσείς, λέει, θα κάνετε λίγο υπομονή και ο Θεός θα το τακτοποιήσει. Λέει, μα θα δυσκολευτούμε. Θα είναι μικρός ο χρόνος, λέει, 1 με 2 μήνες. Η δυσκολία. Θα επέμβει ο Χριστός. Δηλαδή, τι να κάνουμε. Εσείς θα λέτε, δεν παίρνουμε την ταυτότητα. Και θα σας τα λύσει ο Χριστός. Λέει, δηλαδή, μην κάνουμε τίποτα. Απλά δεν θα πάρει ταυτότητα και όλα είναι λυμμένα. Η αδερφή, η κόρη της γερόντισσας από τα Καλαμόδια. Άλλοι 2 πατέρες. Ένας στο Άγιο Όρος και ένας. Και δεν έχει σημασία. Χαρισματική. Λέει ο ένας. Ακούστε δηλαδή. Μην τολμήσετε και πάρετε τον προσωπικό αριθμό, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο, διότι ο Κύριος θα επέμβει. Και είπε με συγκεκριμένο τρόπο στον καθέναν που ήταν στην παρέα, στην ομίγυρη, και του λέει, εσύ έτσι, εσύ έτσι, εσύ έτσι, έτσι. Και μείναν καγκελάροι όλοι. Μέρκελ. Μέρτς. Τι λέει τώρα ο άνθρωπος αυτός, που ξέρει εμάς πώς μας λένε και μας λέει και αυτό. Όχι, λέει, δεν θα κάνετε τίποτα. Μα όχι, δεν θα πάρετε. Και θα έχετε τη βοήθεια από τον ίδιο τον Κύριο. Από το Άγιο Όρος, άλλος παππούλης. Ευλαβίστατος και αυτός τον ξέρεις. Λέει, παιδί μου, δεν θα πάρετε, λέει, τον αριθμό. Λέει, και παππούλη, τι θα φάμε. Εδώ, λέει, θα μας δυσκολέψουν. Θα σας στέλνει ο Κύριος στο σπίτι τροφή. Και άμα δεν μας στείλει, θα σταυρώνεις το χώμα, λέει, θα του παίρνεις και θα το τρως. Να ξέρετε, λέει, τέτοια εμπιστοσύνη έχω στον Κύριο ότι θα επέμβει. Και έμειναν οι άνθρωποι, ξέρεις, παγωτός, λέει, τώρα τι μας λέει ο παππούς. Αλλά ο παππούς αυτός είναι, τον είπαμε και νωρίτερα το όνομά του, λοιπόν, δεν είναι όποιος και όποιος παππούς. Αυτός είναι φωτισμένος παππούς. Δηλαδή τώρα, επειδή έχω και άλλα να πω και να πω και να πω και να μιλάω, τι μας λέει εδώ? Η πραγματικότητα λέει, μην πάρετε τον αριθμό, ο Κύριος θα επέμβει και όλα θα γίνουν εντάξει. Απλά ένα θέλω. Μην πάρετε εσείς τον αριθμό συνειδητά. Αυτό ζητάει ο Κύριος. Σε όλες τις περιπτώσεις. Ό,τι είπαμε ο Κύριος και θα τακτοποιήσει ο ίδιος τα υπόλοιπα, διότι σε 1 με 2 μήνες, σε αυτούς που θέλουν. Γιατί άμα άλλος πάει και πάρει ταυτότητα και δεν ξέρει τίποτα και γελάει με τις εκπομπές μας, τι να κάνουμε τώρα, δεν έχουμε και να λύσουμε τα προβλήματα όλων. Πρέπει οι ίδιοι να θέλουν. Και συμπέρασμα τελικό. Σε ό,τι αφορά τον προσωπικό αριθμό, η δυσκολία των πολλών θα είναι 1 με 2 μήνες. Αυτό το συμπέρασμα έβγαλα από όλα τώρα και για να μην. Και άρα είμαστε μέσα σε λογικό όριο χρονικό να μπορέσουμε να τα αντέξουμε, ρε αδερφέ. Γιατί μετά θα έρθει και η πείνα. Θα συνδυαστεί και με την πείνα. Το εξάμενο της πείνας που ξέρουμε από τους πατέρες. Συνδυάζονται αυτά μερικώς. Αλλά όμως εδώ η απάντηση είναι μην παίρνεις και θα έχεις τη βοήθεια από τον ίδιο τον Χριστό. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Έχω και άλλα παραδείγματα, αλλά τώρα δεν είναι τα ίδια θα πω. Θυμάμαι το πατέρα Παναγιώτη, εγώ το 2009 δεν είχα καν να ασχοληθεί με τις ταυτότητες, με τον αριθμούς, με τις κάρτα του πολίτη και με έπιασε ο παππούλης πάνω, ο πατήρ Παναγιώτης. Και μου λέει, έλα εδώ εσύ. Λέω, έλα εδώ θεολόγη, μου λέει. Θα πας να μιλήσεις στον τάδε ναό στο Βόλο, στον Παπαδημήτρη. Και τι να πω, λέω. Θα πεις, λέει, αυτά για την κάρτα του πολίτη. Μα δεν ξέρω τίποτα. Θα σου βοηθήσει η Παναγιά, λέει, και θα μαζέψεις. Όχι, τι μου έβαλες τώρα. Λοιπόν, μαζεύω τα. Λέω, αφού θα πάω, μίλησα με τον Παπαδημήτρη εκεί στο Βόλο. Είχε η ταλαιπωρία μετά από αυτό. Τον κυνήγησε και ο δεσπότης του άλλαξε τα φώτα. Πήγαμε λοιπόν στο Βόλο και έκανα μια ομιλία. Άρχισε 7 η ώρα, τελείωσε 12 το βράδυ. Από τα ερωτήματα και αυτά. Με παίρνει τηλέφωνο άλλη μέρα ο παππούλης. Μου λέει, αυτά που είπες, αυτός ήταν στο Βαλάρι, δεν άκουγε. Θα τα γράψει σε ένα φυλάδιο. Και θα το δεις στον κόσμο για να τον προστατεύσουμε. Του λέω, παππούλη, τι φυλάδιο? Θα σου δώσει η Παναγιά, λέει, έχω μιλήσει εγώ με την Παναγιά, θα σε βοηθήσει. Βγήκε το βιβλίο, Τυφώνας Παγκοσμιοποίηση, το 2010. Ήτανε αυτά που είπα στο Βόλο και μάζεψα και άλλα στοιχεία και το φτιάξαμε ένα ολόκληρο βιβλίο τότε. Διονύση μου, δεν είναι τυχαίο, γιατί τώρα ένας από τους πατέρες τι είπε? Είπε του έβαλε κανόνα σε έναν, τον ξέρεις αυτόν, πολύ της προσευχής, και του έβαλε κανόνα να πηγαίνει και σε άλλους να πηγαίνουν στους πατέρες, στους ιερείς, για να τους πούν για τον προσωπικό αριθμό όταν είναι λαθεμένοι. Τους έβαλε κανόνα.
Γιατί λέει έτσι και έτσι και έτσι. Και μερικοί λέει θα αλλάξουν. Πρέπει να πας. Και έχει αλλάξει κάποιος. Είναι μια μεγάλη παρέα. 4-5 άτομα αυτά που σου λέω τώρα. Ό,τι είπε σε σένα, ναι, λένε, είπε αυτός ο παππούς, χαρισματικότατος, μιλάει και από την Κύπρο μαζί του, Ναι. Να μην πανιερότατος, βιαστείτε. μη βιαστείτε, μιλάει με τον πανιερότατο μόρφου, τον νεόφυτο, και το ίδιο τώρα μου βγαίνει η πληροφορία κάτω από τον πατέρα του νεόφυτο μόρφου, γιατί ευτυχώς υπάρχει και ένας, ευτυχώς μας έκανε δώρα ένας Θεός, μας λυπήθηκε δηλαδή στα έσχατα και μας έβγαλε ένα άνθρωπο τέτοιο για να μπορέσουμε να πολεμήσουμε, να λέμε, λέει ο παππούλης, να λέμε και εμείς τα ίδια, γιατί δεν θα είχαμε κανένα σιωπητήριο ή άλλο τίποτα. Ούτε προσωπικό, ούτε ταυτότητες, τίποτα. Από εδώ το βλέπω τάφος, από εκεί το εμβόλιο. Από εδώ είναι ταυτότητα την πήρα, την ψηφιακή. Τώρα πάρτε και προσωπικό αριθμό και αν πάτε στην κόλαση και εγώ θα είμαι εκεί. Τι πειράζει, όλοι παρεούλα θα είμαστε. Δηλαδή, γελίες τοποθετήσεις. Γελίες τοποθετήσεις. Και ήταν τόσο πολύ σκληρός αυτός στα λόγια του, που μιλάει με τον πατέρα νεόφυτο, και λέει: πρέπει να κάνετε κάτι, γιατί οι πατέρες δεν ξέρουν, δεν γνωρίζουν το θέμα. Από τη στιγμή δηλαδή που μπήκε η ιεραρχία της Ελλάδος και το πήρε για πλάκα, το πήραν για πλάκα και αυτοί. Όπως κάνουν το εμβόλιο, λέει, θα κάνουν το ίδιο και με τους ανθρώπους. Πήγε ένας δικηγόρος φίλος μου 86 χρονών και τι μου είπε. Πήρα, λέει, τον προσωπικό αριθμό, με πήρε τηλέφωνο. Και έβαλα, λέει, όμως τα δύο στοιχεία, έβαλα το 3 και το 7. Η Αγία Τριάδα, λέει, και τα 7 μυστήρια. Του λέω: είσαι χαζός τελείως, λέω. Και με το ένα πόδι στον τάφο πρόδωσε στον Χριστό μας. Και είπε ο πατήρ Παναγιώτης, να τελειώσουμε και με αυτό το ευχάριστο, γιατί πέρασε η ώρα, είπε το εξής: 3 πράγματα, λέει, τρέχουν. Εγώ αυτό το θυμάμαι, μας το έλεγε συνέχεια. Ο πόλεμος, το σφράγισμα, προσωπικός αριθμός, και η πτώση του Αγίου Όρους. Αλλά βλέπω, λέει, στο τέλος, επειδή είπε στο δίμηνο αυτό θα περάσει, να προπορεύεται, λέει, να προπορεύεται ο πόλεμος και να κερδίζει τα άλλα δύο. Ναι. Αυτό είναι το παρήγορο. Βλέπεις τη Διονύση μου, ακόμα και ο Τραμπ βγήκε χθες στα Ηνωμένα Έθνη για να καταλάβουν οι άνθρωποι πόσο ο κόσμος είναι τραγικός. Λέει: ποια κλιματική αλλαγή? Αυτό είναι μια μεγάλη απάτη. Δηλαδή αυτό που λένε κλιματική αλλαγή, βέβαια αυτό το πει για άλλο λόγο. Γιατί τώρα αυτός έχει τα κουμπιά, ναι, και θα τα πατήσουν. Αλλά λέω πώς μπερδεύεται ο κόσμος, όπως και το Τσάρλι Κέρκ. Αυτό το πράγμα είναι συγκλονιστικό που έχει γίνει. Γιατί ο Τσάρλι Κέρκ, να πούμε και αυτό και να το κλείσουμε, δεν είπαμε, θα το πούμε, το είπαμε, ό,τι έγινε με την 11η Σεπτεμβρίου, ό,τι έγινε με τα εμβόλια, ό,τι έγινε με την πανδημία, άλλη 11η Σεπτεμβρίου και αυτή, ό,τι έγινε με την 11η Σεπτεμβρίου που μπήκε τάχα η Χαμάς, πέρασε τις πόρτες, ας πούμε, τις ανοιχτές πόρτες, και μπήκε στο Ισραήλ 7 Οκτωβρίου του 23. Ο μπασκεμπολίστας, ο Τραμπ, πέρασε μια σφαίρα εδώ, λέει, και τη γλίτωσε. Και ευτυχώς δεν πέθανε. Κι όμως πέθανε ο Τραμπ από τα γέλια που μας δουλεύει. Πέθανε από τα γέλια κάτω. Πέθανε, είναι νεκρός από τα γέλια. Σου λέει το τέτοια ζώα που είναι και ένα τέτοια γκόιμ. Το ίδιο είναι και τούτο. Το ίδιο είναι και με τον μπασκεμπολίστα. Άμα μπει τώρα μέσα και ψάξει, πού είναι το φέρετρο, λένε, γιατί δεν έγινε η κηδεία. Πού να πάμε να δούμε, πού είναι ο τάφος του, πού είναι αυτό, και πού να τον βρείτε. Τώρα στη Νέα Ζηλανδία και κάνει μπάνια. Το καταλαβαίνεις? Θέλω λοιπόν να καταλάβουν, και η τελευταία νότα είναι: ξυπνάτε, διότι σας έχουν φάει ζωντανούς και πνίγετε και τα παιδιά στις οικογένειές σας. Τους πνίξατε με τα εμβόλια, τώρα τους πνίγει η ιεραρχία και με τον προσωπικό αριθμό που ξεκινήσαμε να πούμε. Τους βουλιάζει, κάτω τους πάει. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ηλία. Είπαμε αρκετά. Θα σε έχουμε πάλι σύντομα, γιατί τα γεγονότα τρέχουν. Και έρχονται συνέχεια, αλλάζουν συνέχεια. Όμως είναι οι εξελίξεις ραγδαίες. Ευχαριστούμε και εσάς που είχατε την υπομονή να μας ακούσετε εδώ, και ελπίζουν και εμένα να με συγχωρέσουν για τον τόνο μερικές φορές και όλα αυτά, αλλά για να λέω αυτά, σκέψου πόσα ξέρω και είναι μέσα μου. Σε έχουμε συνηθίσει πλέον και σε έχει συνηθίσει ο κόσμος. Σας ευχαριστούμε λοιπόν, να είστε όλοι ευλογημένοι. Κάθε ευλογία και το Χριστό, όπως λέμε, από το ποδάρι, και την Παναγιά από το πανοφόρι της, να μην τα αφήνετε. Ειδικά αυτές τις μέρες, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε.
Για ποιον χτυπάει καμπάνα. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρύς.